δεσποινίδες μακελοί, αξιότιμες κυρίες, θέατες κάθε λογής, μα και κάθε εποχής. Καλώς ήρθατε στο χώρο μας, να δείτε ένα σέρμα, μα και πάλι όλο αλήθεια, και αυτό είναι το θέμα. Δεσποινίδες μακελοί, αξιότιμες κυρίες, θέατες κάθε λογής, μα και κάθε εποχής. Καλώς ήρθατε στο χώρο μας, να δείτε ένα σέρμα, μα και πάλι όλο αλήθεια, και αυτό είναι το θέμα. Δεσποινίδες μακελοί, αξιότιμες κυρίες, θέατες κάθε λογής, μα και κάθε εποχής. Καλώς ήρθατε στο χώρο μας, η όπερα της φτώχειας, μα και πάλι όλο αλήθεια, η όπερα της φτώχειας. Αγαπητοί μας φίλοι, καλωσορίσατε απόψε εδώ. Σήμερα θα δείτε ένα έργο μηδαμινής αξίας. Ένα έργο φτωχό. Από ένα θείασο φτωχό. Τόσο φτωχό που ζητάει ταπεινά την κατανόησή σας για τα φτωχά σκηνικά μας. Είναι φτωχά τα λόγια για να περιγράψουμε το πόσο φτωχοί είμαστε. Πραγματικά. Είμαστε ένας θείασος τόσο φτωχός που δεν είχαμε άλλη επιλογή από το να ανεβάσουμε την όπερα της φτώχειας. Οι περισσότεροι από εσάς θα γνωρίζετε την όπερα της Πεντάρας. Ή την όπερα του Ζητιάν, ένα έργο του Τζον Γκέι, από το οποίο ο Μπέρτολτ Μπρέχτ εμπνεύστηκε το δικό του. Και από το οποίο το έργο εμπνευστήκαμε κι εμείς το δικό μας. Για να πούμε την αλήθεια, η Μαριάννα το εμπνεύστηκε. Μαριάννα! Δεν το εμπνεύστηκε, το διασκεύασε. Ναι, αυτό. Η όπερα της φτώχειας είναι μια ιστορία από τα παλιά. Αλλά και πάλι τόσο τωρινή. Είναι ένα έργο για γέλια. Ένα έργο για κλάματα. Ένα ρομάντζο. Μια σαχλαμάρα. Μια σαχλαμάρα. Μια σαχλαμάρα βγαλμένη από τη ζωή. Καλέ, δεν έχεις ιδέα τι λες έτσι. Ας δούμε επιτέλους την παράσταση. Ωραία λοιπόν. Βρισκόμαστε στο σκοτεινό Σόχο. Κόσμος πολύς. Κόσμος λογής. Ζητιάνοι. Ληστές. Πουτάνες. Και λίγοι καθώς πρέπει άνθρωποι. Υπάρχουν και τέτοιοι. Λίγοι. Ξεκινάμε λοιπόν. Και αν κανείς σας ενοχληθεί επειδή αυτή η σαχλαμάρα μοιάζει τόσο με την πραγματικότητα, τι να κάνουμε, παρηγορηθείτε. Πως όσα θα δείτε εδώ απόψε είναι από κύμα της φαντασίας. Φώτα λοιπόν! Ξεκινάμε με τραγούδι. Το τραγούδι του Μάκη του Φωνιά. Ηχολήπτα, Μουσική. Μα τα κτίνια έχουνε δόντια κι είναι δόντια κοφτερά κι ο Μάκης έχει λεπίδα που την κρύβει πολύ.
Μάθατε 2 λόγια για το Μακί. Ή αλλιώς για το Μάκη το Φωνιά. Επόμενο πρόσωπο της ιστορίας μας είναι ο αξιότιμος επιχειρηματίας Τζόναθαν Τζερεμάια Πίτσα. Εκλεκτό μέλος της Λονδρέζης της κοινωνίας. Και φανατικός αναγνώστης της βίβλου. Ο κύριος Πίτσα, παρόλες τις οικονομικές δυσχέρειες αυτής της άθλιας εποχής, άνοιξε ένα μαγαζί. Για να το πούμε πιο σωστά, ίδρυσε ένα ίδρυμα. Ναι, σωστά, γιατί μέσα από αυτό παίρνουν φτωχοί άνθρωποι που τους βοηθάει. Τους βοηθάει. Τους βοηθάει να ορθοποδήσουν στη ζωή. Ζητιανεύοντας. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο του κυρίου και της κυρίας Πίτσα. Εδώ μπορεί να βρει κανείς και να νοικιάσει τα καλύτερα αξεσουάρ για επετεία. Κοινός, ζητιανιά. Ψεύτικα, κομμένα πόδια. Μαδημένες περούκες. Ανοιχτές πληγές. Χυμένα μάτια. Μισοχαλασμένα αναπηρικά καροτσάκια. Μαύρα γυαλιά. Κουρέλια. Μέχρι και σπηριά που πουλάμε το τεμάχιο. Εδώ, οι αθλιότεροι των αθλίων αποκτούν ασύλληπτα αξιοθρήνητη εμφάνιση, έτσι ώστε να μπορούν να ραγίσουν και την πιο σκληρή ανθρώπινη καρδιά. Και τώρα, ησυχία παρακαλώ. Ο αξιόλογος αυτός άνθρωπος θα κάνει την πρωινή του προσευχή. Μετά τη συζύγου του. Ήρθε το πρωί, ξύπνα χριστιανέ μας, τα αλήθεια ποτέ μην ξυπνήσεις. Ό,τι κι αν συμβεί, μη σκεφτείς ποτέ τη ζωή που σου θέλω θα ζήσεις. Ήρθε το πρωί, άκουμε πιστέ αδερφό να πουλάς μη λυγίσεις. Χτύπα τον εσύ, μη σκεφτείς στιγμή για τους άλλους ζωή να αφήσεις. Η επιχείρηση πάει κατά διαόλου. Κύριε Πίτσα, ο καθώς πρέπει κόσμος συστήνεται πρώτα. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ. Τζόναθαν Τζερεμάια Πίτσα, ιδρυτής και ιδιοκτήτης της Πίτσα Company και Σία. Σκοπός μας είναι να ξυπνάμε την συμπόνια των ανθρώπων για τους συνανθρώπους τους. Δύσκολη δουλειά, διότι οι άνθρωποι, αγαπητοί μου, έχουν γίνει ανέστητοι. Και σας το λέω αυτό εγώ, ο Τζόναθαν Πίτσα, που ελέγχω τα 2 τρίτα των ζητιάνων αυτής της πόλης. Και κάτι ξέρω από ανθρώπινο ήκτο. Οι άνθρωποι έχουν γίνει κατ' επιλογή ανέστητοι. Κανένας δεν λυπάται κανέναν. Και εξηγώ. Βλέπεις στην άκρη του δρόμου έναν άντρα ζαρωμένο, με κομμένο το ένα του χέρι, πληγή σε κοινή θέα, να κρέμονται τα κόκαλα και τα αίματα να τρέχουν. Συγκλονίζεσαι. Τον ελεείς με 3 πένες. Την επόμενη φορά, να σου πάλι ο κουλός. Βγάζεις και του δίνεις 1 πένα. Την 3η φορά τον καρφώνεις στους μπάτσους. Και από εδώ πάνε και άλλοι. Αδιανόητο! Δεν υπάρχει πλέον ανθρωπιά. Γίναμε γουρούνια. Και εξηγώ. Μακάρι οι ελεήμονες, ότι αυτοί ελεηθήσονται. Ωραία κουβέντα, Υπάρχουν στη βίβλο τουλάχιστον 5-6 ρητά που σπάνε κόκαλα. Τι να το κάνεις όμως, δούλεψε για 2 εβδομάδες και μετά ξέφτισε.
Αγάπαμε. Εγώ είμαι εσύ. Ωραία κουβέντα, Αυτό δούλεψε για περίπου 2 μήνες, αλλά πάει κι αυτό. Ξέφτισε. Αυτό ήταν το μεγάλο μας σουξέ. Δώσε για να σου δώσω. Έκανε θράψη έναν ολόκληρο χειμώνα. Αλλά να, κάθεται τώρα εκεί μόνο του, έρμο και σκονισμένο. Απόδειξη πως έχει και αυτό ξεφτίσει. Μπούχτισε ο κόσμος. Θέλει νέες ιδέες, νέο υλικό για να σε λυπηθεί και για να βάλει το χέρι στην τσέπη. Αντιλαμβάνεστε επομένως την αγωνία μου να ανταπεξέλθω στις ανάγκες της νέας εποχής. Κύριε, φέραμε στην κοντό, κύριε Πίτσα μου. Κύριε, παρακαλώ. Τι? Δεν μου λες εσύ. Ξέρεις που βρίσκεσαι. Το γιατί σε φέραμε εδώ. Κύριε, παρακαλώ. Βρίσκεσαι στην εταιρεία JJ Πίτσαμ και Σία. Βρίσκεσαι ενώπιον του κύριου Πίτσαμ αυτοπροτσόπος. Για να δουλέψεις σε τομέα που ανήκει στον κύριο Πίτσαμ, πρέπει να πάρεις άδεια. Από τον κύριο Πίτσαμ. Ο κύριος Πίτσαμ ελέγχει τους 9 από τους 14 τομείς που είναι χωρισμένο από το Λονδίνο. Σε περίπτωση που δεν έχεις άδεια από την επιχείρηση Τζόναθαν Τζερεμάια Πίτσαμ και Σία και συνεχίζεις να επενδύσεις στους τομείς της, δεν θα τη βγάλεις καθαρή. Σαφές. Απολύτως. Εμένα όμως κύριε Πίτσαμ με βλέπετε με το μασπίλ κύριε Πίτσαμ και με βαστάρει στιγμή από την πρώτη στιγμή της ζωής μου μαλούλα. Δεν είχα κύριε Πίτσαμ, πέθανε στη γέρα, δηλαδή πέθανε πριν με γεννησμέ και σαρική βγήκα κύριε Πίτσαμ, τα λέω. Ο πατέρας μου εκκρισμένη στο σιγόρι του, δεν με ψάξανε πουθενά συγγενείς, δεν είχα. Είμαι ένα βασανισμένο καράβι. Σε φουρτουνιασμένη θάλασσα βολόδερνες μια ολόκληρη ζωή. Και δεν μου λες να βαγισμένο καράβι. Πού ακριβώς ξεφουρνίζεις το παραμύθι? Στη διασταύρωση Portugal Street κύριε. Το τομέα 10 κύριε Πίτσα. Στο πόστο μου κύριε Πίτσα! Στο πόστο σου! Έσχος! Ο τομέας 10 είναι δικός μου. Κατέβαινε. 4 λίρες για ένδειξη ασκήσεως επαγγέλματος και 1 για τα ρούχα και τον εξοπλισμό. Είμαι φανόδρα από μητέρα και πατέρα μου. 5 λίρες. Θέλω όμως το ενίο μοίρα. 5 λίρες. Είναι μια βασανισμένη ψυχή. 5 λίρες. Δεν έχω. Αγάπαμε. 4 για τα ρούχα και άλλο 1 για την άδεια. Και 1 για τα ρούχα και τον εξοπλισμό. Λοιπόν, κυρία Πίτσα, από εδώ το νέο μας μοντέλο, νούμερο 3999. Κοστούμι μοντέλο νούμερο 5. Ανάπηρος από εργοστασιακό ατύχημα. Όνομα. Τόμας Φιλ κύριε Πίτσα, του Καρόλου και της Μπαρμπαρίτσα. Τόμας Φιλ, του Καρόλου και της Μπαρμπαρίτσα. Λοιπόν, από εδώ και πέρα βάζω το νούμερο 3999. Θα δουλεύεις στο τομέα 2 στην Baker Street, εντάξει? Μάλιστα κύριε. Κάθε εβδομάδα θα έρθεις και θα μου καταθέτεις το 70% των εισπράξεών σου. 70% κι εγώ. Εσύ θα έχεις το ελεύθερο να εξασκήσεις το επάγγελμά σου. Και περισσότερο καθαρή φωνή. Η εξαθλίωση θέλει καθαρότητα. Πρέπει να σε καταλαβαίνουν και να σε λυπούνται. Και όχι απλά να τους εκνευρίζεις. Η ζητιανιά είναι τέχνη επίπεδου. Και εξηγώ. Μοντέλο νούμερο 1. Θύμα τροχαίου.
επέζησε με τα έξοδα του αστικού τριημέρου στον μεγάλο αυτοκινητόδρομο. Το αυτοκίνητο την παρέσαιρνε για 20 ολόκληρα λεπτά, μέχρι ότου ο οδηγός σταματήσει στην άκρη του δρόμου για να ορίσει. Παρ' όλα αυτά η σακατισά μας είναι ευγενική, είναι γεφρά και γεμάτη συμπόνια για αυτούς που τη σακάτεψαν. Το μοντελάκι συμπληρώνεται με ένα κασκόλπι λιμένο στο λαιμό και ένα φρέσκο λουλούδι στο σκούφο. Τέλεια, άψογα. Μοντέλο νούμερο 2. Ανάπηρος πολέμου. Θύμα των συμφερόντων των μεγαλοκεφαλούχων. Έσκασε δίπλα του Νάκη. Το σώμα του διαμελίστηκε και ο ίδιος περιμάζεψε τα κομμάτια του και συνεχίζει να ελπίζει και να οραματίζεται έναν κόσμο ειρηνικό. Τρομάζει τους παραστικούς στον διάβα του και μπορεί να ραγίσει και τη πιο σκληρή καρδιά. Καλό μοντέλο, εύκολο δοκιμασμένο, λίγος κόπος και καλούτσικο κέρδος. Με ένα όμως ελάττωμα δεν μπορεί να δουλέψει για περισσότερες από 2 ώρες με το πόδι τυλιγμένο πίσω. Μοντέλο νούμερο 3. Θύμα της βιομηχανικής ανάπτυξης. Έκρηξη έγινε μπροστά στα μάτια της. Έχασε το φως της, αλλά όχι τη διάθεσή της για ζωή. Η κλασική τυφλή, το αγαπημένο μου μοντέλο, η αποθέωση της τέχνης της ζητιανιάς. Εξαιρετικά, σούπερ, τέλεια. Μοντέλο νούμερο 4. Θύμα της μοίρας, ο κλασικός Γκαντέλης. Γεννήθηκε κάτω από τις καλύτερες συνθήκες. Όμως πολύ σύντομα ο πατέρας του τους παρέσυρε, τους παράτησε για μια άλλη γυναίκα και μετά από λίγο η μητέρα του αυτοκτόνησε. Ο ίδιος κατέληξε σε ίδρυμα όπου και κόλλησε τύφο. Επέζησε δεν, αλλά με κουσούρια δεν. Ο τύφος το χτύπησε στο κεφάλι και χάζεψε. Γελάει με τα κακά του κόσμου και προσφέρει ευθυμία στους περαστικούς, τόσο ώστε να το λυπηθούν και να βάλουν το χέρι στην τσέπη. Κι αυτός καλό μοντέλο. Λίγος κόπος και καλούτσικο κέρδος. Τι είναι αυτά? Τα τελευταία που θα φορέσεις. Και τα πράγματά μου? Αυτά ανήκουν στην επιχείρηση. Άντε παιδάκι μου, γρήγορα θα σε περιμένω. Ωρες. Κυρία Πίτσα, κοπάνησες πάλι, Αχ, κυρία Πίτσα, βρωμάς κρασί, είσαι σκρίπα! Όχου, Τζόναθαν, πρόσεξε πώς μου μιλάς μπροστά στον κόσμο. Ελίζαμπεθ, πού είναι η κόρη σου? Η πόλη. Ναι, η πόλη. Επάνω. Πέρασε πάλι αυτός ο τύπος από εδώ, Έρχεται πάντα όταν λείπω εγώ. Όχου, Τζόναθαν, δεν έχεις εμπιστοσύνη ούτε στη σκιά σου. Αλλά αυτή τη φορά θα το βουλώσεις. Δεν θα σε αφήσω να χαλάσεις την τύχη της κόρης μας. Γιατί αυτός ο τύπος, αν θες να ξέρεις, είναι ο πιο φίνος gentleman που πάτησε το πόδι του εδώ μέσα. Τι μας λες? Μάλιστα. Και έχει και καλό σκοπό για την κόρη μας. Έτσι, Και η κόρη μας, αν θες να ξέρεις, τον καλοβλέπει. Αυτόν και πολλούς άλλους. Πρόσεχε πως μιλάς για το παιδί. Πρόσεχε πως μιλάς για το παιδί. Μιλάω έτσι, γιατί εσύ και το παιδί θα μου κλείσετε το μαγαζί. Όπους μιας ολόκληρης ζωής θα μου τους τεινάξετε στον αέρα, επειδή οι ορμόνες της κόρης σου χοροπηδάνε. Ναι, αλλά η πόλη μας θα πάρει έναν αληθινό gentleman. Που θα πρέπει να είναι και τυφλός. Γιατί τυφλός? Θα πρέπει να είναι και κουφός. Γιατί κουφός? Γιατί πιστεύεις πως η κορούλα σου θα κρατήσει το στοματάκι της κλειστό στο κρεβάτι? Πρόσεχε πως μιλάς για το παιδί. Ίδιες είστε. Δύσκολα κρατάτε το στοματάκι σας κλειστό. Και αυτός ο gentleman, αν δεν έχει μάτια, θα έχει αυτιά. Και αν δεν έχει αυτιά, θα έχει μύτη. Και θα χώσει τη μύτη του παντού. Μα δεν το καταλαβαίνεις. Για τα μάτια του κόσμου, η εταιρεία Pizza Company και Sia νοικιάζει μεταχειρισμένα ρούχα σε φτωχούς ανθρώπους. Εάν τρυπώσεις τις υπόγειες δουλειές με αυτός ο gentleman, θα καταστρέψει όλα όσα έχω χτίσει μέχρι τώρα. Να ξεχάσει λοιπόν η κόρη σου γάμους και πανηγύρια. Είναι και δική σου κόρη. Αυτό ακριβώς. Και χρειάζομαι κάποιον άνθρωπο νυφάλιο για να του μάθω τη δουλειά. Εσύ όλη την ημέρα με κροπίνεις. Είμαι έτοιμος, κύριε Πίτσα. Για να σε δω. Πώς είσαι έτσι, παιδάκι μου? Κυρία Πίτσα, παρακαλώ. Πώς το έβαλες έτσι, παιδάκι μου? Πίσω το χέρι, αυτό μπροστά και αυτό εδώ. Δεν τα είχα δίθεν γιατί είστε ζητιάνοι. Να. Γιατί είστε ζητιάνοι. Άιντε, τελειώνει. Άντε. Λοιπόν. Και να το προσέχεις, σε παρακαλώ, τα αξεσουάρ σου. Δεν θα ξοδεύω 2 ώρες, 3 την ώρα για να σου τα...
Διορθώνω. Θα δουλεύεις στον τομέα βιώσιμης συντέκειας. Ξεκινάς δουλειά αμέσως. Είναι η καλύτερη εποχή του χρόνου για τη δουλειά μας. Τα γενέθλια της βασίλισσας είναι γιορτή όλου του έθνους. Οι καρδιές εφραίνονται, τα χείλη χαμογελούν και οι άνθρωποι βγάζουν πιο εύκολα το χέρι στη τσέπη. Άντε μπρος, ξεκινάτε. Καλά εδώ. Και όπως είπαμε, 70%. Και μη διανοηθείς να μας πεις. Κομμάτια παντού. Δίνετε τώρα. Μάλιστα. Και εσείς! Τι χαζεύετε, γρήγορα στα πόστα σας. Και μην διανοηθείτε να μου φέρετε εσκαμηλότερη ίσπραξη σήμερα με τη δικαιολογία ότι ήσασταν εδώ. Γρήγορα να σας ευχαριστείτε. Και για να έχουμε καλό ερώτημα, πώς το λένε αυτό το λουτσέτρεμα? Όλοι τον φωνάζουν αρχηγέρο. Πάρα πολύ ωραία. Ούτε το όνομά του δεν φροντίσατε να μάθετε. Δεν το ήξερα. Να του ζητήσω ληξιαρχική πράξη γέννησης. Χθες το βράδυ που διπνήσαμε στο Grand Hotel. Πού? Στο Grand Hotel. Μάλιστα. Κάθε βράδυ εκεί διπνεί. Κάθε βράδυ. Ναι, κάθε βράδυ. Και φοράει και ένα ζευγάρι άσπρα γατιά. Καλά ναι, φοράει ένα ζευγάρι άσπρα γάτια. Και έχει και μια ουλή χαραγμένη εδώ δίπλα στο μάτι. Ναι, έχει μια ουλή δίπλα στο μάτι. Ελίζαμπεθ, είσαι ηλίθια! Τζόναθαν, τον ξέρεις? Όλος ο κόσμος τον ξέρει! Όλος ο υπόκοσμος! Για την ακρίβεια, ο υποψήφιος γαμπρός σου είναι ο Μάκιο Μακί ή αλλιώς ο Μάκιο Φωνιάς! Πάλι! Ανάσα πάμε. Πού με έπαιξαν οι ανοήτες? Η πόλη δεν είναι μέσα. Η πόλη δεν είναι μέσα. Το κρεβάτι της είναι απείραχτο. Ξενοκοιμήθηκε τους λέει. Όχι, δεν είναι σε κάποια φίλη της. Δεν είναι σε κάποια φίλη της. Ο Θεός να δώσει, δεν είναι σε κάποια φίλη της. Ντροπή σας πια να τραβάτε από εκεί το καράβι. Ντροπή σας πια να κολλάζεσαι μες στο κρεβάτι. Ζώο η Σελήνη έφερε τη γαλήνη ενώνοντας δύο κορμιά και καθώς η ανάσα βαραίνει η λογική μας ψοφά. Ντροπή σας πια να σας παίρνει αυτό το κεφάλι. Ντροπή σας πια να μην έχετε θέληση άλλη. Ουσόχο η Σελήνη έδιωξε τη γαλήνη χαμένα έχοντας τα μυαλά και καθώς ο πόθος πεθαίνει η λογική μας ξυπνά. Είδατε γιατί λένε ότι το κάτω στόμα τρώει το μυαλό. Ή το κάτω κεφάλι ξεκουτιαίνει το επάνω. Δουλειές με φούντες άναψε η σχέση της πόλης στον παπά της. Τον ιδρυτή και ιδιοκτήτη της εταιρείας Πίτσαν Κόμπανι και Σία. Θα τρέχει τώρα και δεν θα φτάνει να σβήσει τη φωτιά που του άναψαν η γυναίκα και η κόρη του. Έφεραν το θεριό στο λιμέρι του. Και τώρα κινδυνεύει να χάσει το επάνω χέρι. Λίγη
λίγοι άνθρωποι μπορούν να ταρακουνήσουν τον κύριο Πίτσαμ από τη θέση του. Και πιθανόν ο Μακίθ να είναι ένας από αυτούς. Θα δείξει. Θα δείξουμε. Προς το παρόν, σας μεταφέρουμε σε μία σπάνια αίθουσα. Σε μία αίθουσα που πιθανόν να μην έχετε ξαναβρεθεί. Σε μια αποθήκη. Αλλά τι αποθήκη? Η συμμορία του Μακίθ έφερε όλα τα καλά για να τη μετατρέψουν σε γαμήλια αίθουσα. Ένα ωραίο φωτιστικό. Ένα ωραίο χαλί. 2 ωραία χαλιά. Ναι, σωστά 2. Κυροπήγια. Διακοσμητικά. Λουλούδια. Και γιατί όλα αυτά? Έλα, γνώση, εξαφανιστείτε. Φτάνει. Φύγαμε! Γνώση, λένες. Γρήγορα, ετοιμάζουμε την αποθήκη. Ο αρχηγός φτάνει από λεπτό σε λεπτό. Παράκτορα, ο αρχηγός παντρεύεται. Περισσότερη δουλειά και λιγότερα λόγια εσύ. Τι, φέρε και το κυροπήγιο. Μόνο έτσι ο μουγκός, ρε. Κάνει τη δουλειά του σωστά και έχει το κεφάλι χαμηλά, εσύ. Γιατί ρε Μάθιου, έχει παράπονο από εμάς ο αρχηγός. Δεν κάνουμε πάντα αυτό που διατάζει. Ναι, αλλά συνεχώς κάνετε ερωτήσεις. Για να έχουμε καλό ερώτημα, τι αργήσατε. Μας καθυστέρησαν κάτι μπάτσες στη High Street. Τι ήθελα. Μας ζήτησαν τα χαρτιά μας. Τους δείξαμε κι εμείς τα χαρτιά μας. Δεν πιστεύω να σας είδε κανένα μάτι. Μη στεναχωριέσαι Μάθιου, τους περιποιηθήκαμε ανάλογα. Δεν θα μας ξαναενοχλήσουν. Έπρεπε να δεις τον Έντι. Για πότε εξαφανίστηκαν τα σώματά στο ποτάμι, ούτε κι εμείς δεν το καταλάβαμε. Μπράβο παιδιά, έτσι. Να καθαρίσουμε τις υποθέσεις μας στα μουλοχτά. Ο αρχηγός ήταν ξεκάθαρος. Δεν έλειξε σηκώματα αυτές τις μέρες. Έχει τον λόγο. Έχει να κάνει με την κυρά που μας κουβαλάει. Εσύ. Μάκη! Μάκη! Στάσου! Πού πάμε? Μάκη αγάπη μου, πες μου πως θα τα παντρευτούμε εδώ μέσα, σε μια αποθήκη. Πολύ κουκλά μου. Εμπιστεύσου. Δεν με εμπιστεύεσαι? Ναι, Μάκη μου. Δεν τα κάνω όλα όπως πρέπει. Όλα, Μάκη μου. Κάτσε λοιπόν στα καλό κοριτσάκι εκεί και τη σύγκριση. Αμέσως, αγάπη μου. Πού είναι ο παπάς? Γιατί δεν βλέπω τον παπά? Έπρεπε να είναι ήδη εδώ, αρχηγέ. Στείλε κάποιον αμέσως να τον βρει. Και να το φέρει σηκωτό. Αμέσως. Γιατί? Πολύ κουκλά μου. Δεν μπορείς να πεις. Σου έχω τα καλύτερα για τη μέρα του γάμου μας. Μάκη! Τα αντικείμενα είναι επιλεγμένα ένα-ένα. Μάκη! Έστειλα τους ανθρώπους μου στα πιο απίθανα μέρη για να τα βρουν. Μάκη! Κοίτα παιδιά. Η πολυφρόνα που κάθεσε, αγαπητή πόλη, πριν λίγο βρισκόταν στο προθάλαμο του παλατιού. Αγαπητή πόλη. Αγαπητή πόλη. Μήπως την πήξες τώρα στα καθήκη? Όχι, όχι, ρε, στη ζωή μου. Μάκη! Κυρία Πόλη θα τη λέω. Και αυτό όχι για πολύ, γιατί σε λίγο θα είναι η κυρία Μακίθ. Αχ, Μάκη, αχ! Κυρία Πόλη, αν κάτι χρειαστείτε ή κάτι σας λείπει, παραγγείλτε το και σας το φέρνουμε αμέσως. Μα, Μάκη, δεν είναι κλεμμένα! Ναι, και ήθελα η κούκλα μου να έχει τα καλύτερα για τη μέρα του γάμου της. Μάκη, είσαι σπουδαίος. Η αλήθεια είναι, κυρία Πόλη, πως όταν ο Μάκη Μακίθ υπόσχεται αιώνια αγάπη σε γυναίκα, τίποτα δεν το σταματά. Δηλαδή, σε πόσες έχει υποσχεθεί αιώνια αγάπη? Πέτη, είσαι βλάκας. Ναι, πολύ πιθανόν, αρχηγέ. Πέτη, ώρες λες και εσύ κάτι χοντράδες? Όχι και χοντράδες. Όλοι μας ξέρουμε τι είπε στη Λούση. Λούση? Ποια είναι η Λούση? Να σας εξηγήσω. Φτάνει! Ωραίος γάμος. Πόλη, παρέα με αποβράσματα. Αλλά πάλι πως ήταν δυνατόν να λείψουν οι φίλοι του άντρα σου μια τέτοια ημέρα. Το βρίσκω υπέροχο. Πετάκησε πράγματι σου πια. Λοιπόν, λιγούρια, στρωθείτε στο τραπέζι. Έλα πολύ κούκλα. Παράγγελα για σένα το καλύτερο φαγητό του σώπου. Καπνιστό σολομό και πατέλα χανικών. Χαρτάρι, το καλύτερο φιλέτο της πόλης, σερβιρισμένο με ζυμαρικά και τρούφα. Έτσι, καρμάρια. Και σερβιρισμένο σε πεντακάθαρο ασύνη. Τα πιάτα είναι από το Σαβόι. Βέβαια είχαμε και φοαγκρά, αλλά το χλαπάκια σου έτει καθώς ερχόμασταν. Πώς μιλάς έτσι μπροστά σε μια κυρία? Ακού, χλαπάκια σε. Δεν τρώτε καλύτερα. Καλύτερα να μασάτε παρά να μιλάτε. Έλα, σ' αρέσει το γαμήλιο τραπέζι μας? Από εδώ και μπρος, μόνο τέτοια καλούγια θα τρώνε. Αχ, Μάκη! Κυρία Πόλη, πρέπει να ξέρετε πως όταν ο Μάκη Μακίθ τρώει πάντα τόσο πλουσιοπάροχα. Τις προάλλες που τρώγαμε όλοι μαζί στο Γκρανοτέλ, η Λούση γελούσε με τη λεμαργία μας και λέει στον αρχηγό: Λούση,
Μα ποια επιτέλους είναι η Λούση, Μάκη? Όχι, Λούση, δεν υπάρχει Λούση, καμία Λούση. Απλά μπερδεύτηκε πριν που άκουσε το όνομα Λούση, γι' αυτό και τώρα η Μπέτη. Ποια είναι η Λούση, Μπέτη? Καμία, κυρία Πόλη, απλά έχω μία σκύλα που τη λέει. Σάρα! Πάψε να δώσουμε τα χέρια. Άνθρωποι είστε εσείς, ρε. Γουρούνια είστε. Α, μου σπάζει το χέρι, αρχηγέ. Αυτό ο Έτη, που πήγε και να φέρει τον ιερέα. Αρχηγέ, κάποιος έρχεται. Μας την πέσανε οι μάτοι. Ο Έτη είναι με τον ιερέα. Ήρθε ο ιερέας επιτέλους, Μάκη μου. Σας καλησπερίζω. Καλησπέρα σας, ερεσιμότατε Τζέικομπς. Βρισκόμαστε σε μια αποθήκη. Σε μια σπουδαία αποθήκη. Ανήκει στον Δούκα του Κέμπριτζ. Και τον ξέρετε τόσο καλά τον κύριο αυτό, ώστε σας έδωσε την άδεια να χρησιμοποιείτε την αποθήκη ετούτη. Πολλές φορές οι έχοντες προσφέρουν εν αγνία τους, πάτερ. Πολύ ωραίο αυτό που είπατε, κύριε Μακή. Όπως και να έχει, το μυστήριο του γάμου είναι μυστήριο αγάπης. Και ο κύριος εύλογε την αγάπη σε όλα τα μέρη του κόσμου. Ωραίο αυτό που είπατε, ρε Σιμώτε Τζέικομπς. Είστε συγκινημένοι. Είστε πολύ συγκινημένοι. Είστε η νύφη. Ναι. Ρέντι, σταμάτα να δώσουμε 10 μασέλες. Είμαστε τους άτομα εδώ. Ερεσιμότατε, ελάτε στο τραπέζι. Όχι, θα ήταν προτιμότερο μετά την τελετή. Ίσως λίγο ποτάκι. Λίγο ακόμη. Και λίγο ακόμη. Λίγο ακόμη. Σας ευχαριστώ. Στην υγειά των Μελοπίνθων. Στην υγειά τους. Στην υγειά της Βασίλισσας. Στην υγειά της. Αρχηγέ, κάποιος έρχεται. Μας την πέσανε οι μάτσοι. Ο Μπράουν, κρυφτείτε τα βίκια. Τζέικ. Μακ. Τι είναι απαλιόφιλε. Έμαθα για το γάμο σου και ήρθα να σου ευχηθώ. Τζέικ, με συγκινείς. Ήταν ανάγκη να διαρρήξει την αποθήκη του Δούκα. Τζέικ, να σου συστήσω τη σύζυγό μου. Πόλη πίτσα. Και τόσο λίγο λεπτών Πόλη Μακή. Πίτσα. Γοητευμένος, κυρία μου. Επίσης. Πάντα ήξερες να διαλέγεις τυγικά. Κύριε Τίγρη, με κολακεύετε. Ο ενεσιμότατος Τζέικομπς και από εδώ τα καθάρματά μου. Σάρα η Λέρα, Μπέτη η Σουπιά, Έντι ο Μουγκός και Μάθιο ο Σουλιάς. Σου τους σύστησα με τα καλλιτεχνικά τους ονόματα. Τους γνωρίζω. Κανένας όμως δεν έχει τη δική σου φήμη, φίλε μου. Κύριοι, έχετε μπροστά σας ένα σπουδαίο άντρα, που ενώ η Βασίλισσα τον έθεσε υπεράνω των άλλων ανθρώπων, με ανώτατα αξιώματα, αυτός παρέμεινε φίλος πιστός σε όλους τους κινδύνους και τις φουρτούνες. Παλιόφιλε. Θυμάσαι, Τζέικ, τότε στις Ινδίες που υπηρετούσαμε, το τραγούδι του λόγου μας το θυμάσαι? Έλα, παλιόφιλε. Έλα να τραγουδήσουμε το τραγούδι των κανονιών. Στρατιώτες σαν τα πιόνια ορμούν με δόντια κοφτερά και κρατώντας τα κανόνια οδηγούνε στα τυφλά. Με την πείνα να θερίζει πέφτουν άψυχα κορμιά και το μάτι σαν μαυρίζει και η θέληση ψοφά. Στρατιώτες με κανόνια πάλι δίνουνε ψυχή, μα το αίμα στα αλόνια δεν χαρίζει τη ζωή. Η ανάσα να βρωμάει και το βλέμμα μας θολό και το αίμα να κυλάει, σβήνει κάθε λογικό, σβήνει κάθε λογικό, σβήνει κάθε λογικό. Παλιόφιλε, δεν έχει σημασία που έχουμε διαλέξει τόσο διαφορετικούς δρόμους, αλλά και τόσο ίδιους, θα έλεγα εγώ. Μήπως έχω αφήσει ποτέ παραπονεμένο? Κρύβε λόγια, Μακ. Δεν σου δίνω πάντα το καλύτερο μερίδιο από τις δουλειές μου. Δεν είναι να μάθουν όμως ανάγκη τώρα όλοι τις δουλειές μας. Αλλά και εσύ, φίλε, δεν μ' άφησες ποτέ απροστάτευτο. Ωραίο χαλί, φίλε. Γνήσια μπουχάρα. Ακούστε, μια περιουσία. Αν το θες δικό σου. Μη στο στερήσω. Θα πω να στο στείλουν. Εγώ θα βρω άλλο. Ευχαριστώ πολύ, φίλε.
Λοιπόν, να πηγαίνω. Καταλαβαίνεις ότι βασίλισσα, τρέχω και δεν φτάνω. Και ό,τι άλλο τραβάει ο εξής σου, εγώ εδώ είμαι, έτσι. Εννοείται. Θα ξέρεις τα πεθερικά μου, έτσι. Ειδικά αυτός ο πεθερός μου είναι μεγάλο μούτρο. Δεν μου λες. Άμα χώσει για μένα τη μύτη του στη Scotland Yard, τι θα βρει? Τίποτα απολύτως. Κανένας δεν γνωρίζει στη Scotland Yard ότι ο Μάκιο Μακίθ και ο Μάκιο Φωνιάς είναι το ίδιο πρόσωπο. Ο Μάκιο Φωνιάς είναι επικηρυγμένος. Αλλά ο Μάκιο Μακίθ είναι πεντακάθαρος σαν παρθένα. Τζέκα, αδερφέ μου. Μη φοβάσαι. Ο Μπράουν ο Τίγρης σε καλύπτει. Και ο Μάκιο Φωνιάς δεν σε ξεχνά ποτέ. Κυρία μου, εύχομαι τα καλύτερα για τον γάμο σας. Εδεσιμότατε. Τα σέβη. Κύριοι, φίλε. Γεια σου, αδερφέ. Ζήτω η βασίλισσα! Ζήτω! Αρχηγέ, τι τρομάρα για αυτή! Ποιος να το έλεγε, ο ίδιος αρχηγός της αστυνομίας στην αποθήκη μας. Άντε το λοιπόν, φάγαμε ήπιαμε να το δείξουμε τώρα. Καλά τα λες, άιντε ξεκουμπιστείτε. Καληνύχτα σας, τέκνα μου, και ο γάμος. Μα και ο γάμος. Δεν σημαίνω κουμπάτε. Συγγνώμη, λίγο η συγκίνηση, λίγο το ποτάκι. Ελάτε αδεσιμότατε. Ελάτε να μας ευλογήσετε και πηγαίνετε στο καλό. Βεβαίως. Λοιπόν... Έχασα και τις σελίδες. Ους, ο Θεός συνέζευξε. Τα γράμματα χοροπηδάνε. Άνθρωπος, μη χωρισέτο. Αμήν. 10 λίρες για το βιολέ και ό,τι ορίζεται για το ναό. Δώσε 20. Και την άλλη που είναι στην τσέπη. Ω, να ζήσετε, να ζήσετε. Να ζήσετε, αρχηγέ, να ζήσετε. Άντε, να το δίνουμε κι εμείς. Ναι, ναι, αλλά σιγά σιγά. Καλή νύχτα, αρχηγέ. Πάει και αυτό. Και τώρα Κοίτα το φεγγάρι. το βλέπω, αγάπη μου. Νιώθεις την καρδιά μου πως χτυπάει για Τι σένα. νιώθω, αγάπη μου. Σ' αγαπάω, Μάκη μου. Κι εγώ σε αγαπάω, αγάπη μου. Είσαι η μία και μοναδική γυναίκα που έχω στην καρδιά μου. Θα σε ακολουθήσω όπου κι αν πας, δεν θα σε αφήσω ποτέ. Όπου και να είσαι θα είμαι πάντα μαζί σου. Μαζί ως το τέλος του κόσμου. Για πάντα μαζί, μια κοινή ζωή, που αιώνια αγάπη μου τάζει.
Κυρίες και κύριοι, σκούρα τα πράγματα για τον κύριο Πίτσα. Τον εντιμόκρατο Τζόναθαν Τζερεμάια Πίτσα, το φτωχότερο άνθρωπο του Λονδίνου. Τον ταπεινό αυτό άνθρωπο που γνωρίζει όσο κανείς τη σκληρότητα του κόσμου του. Ο γάμος της κόρης του μεταφράζεται ως ολική καταστροφή. Καθώς με το γάμο αυτό η επιχείρησή του διατρέχει πλέον μεγάλο κίνδυνο. Ήδη τα πράγματα κρέμονται από μια λεπτή κλωστή. Η δουλειά έχει πέσει γιατί ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται πλέον για τη δυστυχία του συνανθρώπου του. Οι ζητιάνοι κυνηγούνται αντί να ελεούνται. Οι εντάσεις έχουν αυξηθεί και οι τόνοι ανεβαίνουν όλο και πιο πολύ. Διαμαρτύρομαι τονότατα, κύριε Πίτσα. Κι εγώ! Δεν σας δίνουμε τα ωραία μας αυτά για να πετάξουμε την καριέρα μας στον αέρα. Έτσι, Έτσι, Μα τι είναι αυτό, μα τι! Μια χαρά είναι το χρωμάματο. Έτσι, Και τότε γιατί δεν βγάζει ως εκεί πάλι πήγε. Κοίτα αυτό, χέρι είναι αυτό, κύριε Πίτσα. Δηλαδή μου το χέριξε και λέει, τι το βγω, πάτε το πίσω. Άλλο τίποτα έξω. Δεν έχουμε δει. Ψάχνεις για κορόιδα αυτό, ψάχνεις κορόιδα να σου βάλεις στη τσιανιά. Δεν μας περισσεύουν οι παράδες. Τα άκρια που μας δίνετε χάνουμε λεφτά αντί να κερδίζουμε. Γιατί δεν μας αλλοιώνουν οι παραστικοί λοιπόν, κύριε Πίτσα? Γιατί δεν βγάζουν τα λεφτά τους για αυτά τα βρώμου αντικείμενα? Γιατί λοιπόν? Γιατί δεν τα φροντίζετε! Αλλού αυτά, κύριε Πίτσα! Άμα θέλαμε σκαρταδούλα, πηγαίνουμε κι αλλού. Δηλαδή τι περιμένεις, κύριε Πίτσα? Να κόψω κανονικά το χέρι μου και να κάνω το ψωμί μου. Νούμερο 3.999. Έχω τουλάχιστον 300 τέτοια χέρια στην αγορά και ποτέ κανένας δεν παραπονέθηκε. Κοίτα σε τι κατάσταση το έχεις κατατήσει. Τα λουριά είναι χαλαρά και θέλει και λάδωμα. Κύριε Πίτσα, μάμα, είστε δίκαιος. Άλλοι με ένα ζευγάρι μαύρα γυαλιά δεν τα βρίζουνε. Ούτε εμείς οι τυφλοί δεν τα βγάζουμε πέρα. Γιατί εμείς οι τραυματίες τα βγάζουμε, δεν τα βγάζουμε, κύριε Πίτσα. Και εγώ τι να σας κάνω! Εγώ φταίω που η ανθρώπινη καρδιά έχει πετρώσει. Φτάνει πια, μα φτάνει πια να μας λες παραμύθια στα μούτρα. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, λίγες που κάτσει η μούτρα. Μικρή είναι η ζωή μας, κάντε ό,τι μπορείτε, να ζείτε με τα πιο πολλά. Και καθώς δεν αξίζει κανείς τους η ευπλαχνή αυθοβά. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, έξυπνα τα μηνές στο κεφάλι. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην έχουμε θέληση άλλη. Του κόσμου η κακία έφερε ανεργία, αρκεί να τους δώσεις κλωτσιά. Και καθώς πονά το κορμί τους η ευπλαχνία ξυπνά. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην έχουμε πλέον αγάπη. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην πείθουμε ούτε μαμάτι. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην έχουμε πλέον αγάπη. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην πείθουμε ούτε μαμάτι. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην έχουμε πλέον αγάπη. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην πείθουμε ούτε μαμάτι. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην έχουμε πλέον αγάπη. Φτάνει πια, μα φτάνει πια, να μην πείθουμε ούτε μαμάτι. Είμαι σε θέση να μετατρέψω τον οποιοδήποτε σε ένα ναυάγιο της ζωής. Έναν αξιολύπητο άνθρωπο που θα το κλαίνε ακόμα και οι ρέγγες. Τρόπος χρειάζεται και όλα μπορούν να γίνουν.
3.999. Εμφανέστατα δεν μπορείς να υποστηρίξεις το κουλοχέρι. Κυρία Πίτσα, παρακαλώ πολύ. Επίδεσμο για το κεφάλι με εμφανή σημάδια κακοποίησης από τα σκυλιά του δρόμου. Και εσύ νούμερο 2.299. Πώς έχεις γίνει έτσι, παιδάκι μου? Γουρουνιάζεις του καλού καιρού και ύστερα σου φταίει το μάτι μου. Ποιος θα σε λυπηθεί εσένα? Ποιος έλεγε κάποιον που μπορεί να τρώει τόσο φαγητό? Δεν φταίω εγώ, κυρία Πίτσα! Και ποιος φταίει, η μοίρα? Δεν φταίω εγώ! Δεν τρώω τίποτα! Ο πάγος μου δεν είναι από το φαΐ! Το λίπος μου είναι από φυσικού! Ναι, το βλέπω! Δεν φταίω εγώ! Είναι κληρονομικό! Ούτε κι εγώ φταίω! Απολύεσαι! Μέρος, κυρία Πίτσα, μέρος! Πεθαίνω της μοίρας, λέω! Μα με κοροϊδεύεις! Μεταξύ συμπόνιας και μου σπάς τα νεύρα υπάρχει τεράστια διαφορά! Κύριοι! Η δουλειά μας χρειάζεται ερμηνευτές καλλιτέχνες. Διότι μόνο αυτοί μπορούν να ραγίσουν και την πιο σκληρή καρδιά. Εάν ερμηνεύατε σωστά, το κοινό θα σας χειροκροτούσε. Δεν ανανεώνετε τις ιδέες σας και τα εκφραστικά σας μέσα. Δεν ανανεώνω συμβόλαια. Δεν με συμπέρατε. Τι αχάριστη. Τους δίνεις δουλειά και αυτή εκεί πέρα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Να, ήρθε. Πατρέ! Τσουλάκι, πατρέτικες! Και εμείς που σε είχαμε μέσα στα χρυσάφια και στα κούκουλα, μωρή, για να μας τα αποδώσεις έτσι! Δείτε μια σκροφίτσα! Τα έφτιαξε με έναν άντρα μέσα στα γάντια! Ένα ματσί που έχει πηδήξει όλες τις πουτάνες του Λονδίνου και τους τα παίρνει και από πάνω! Ένα γκάνγκστερ! Κι εγώ! Που έκανε τα στραβά μάτια και έσκαβα το λάκκο μας, μωρή! Πες το λοιπόν! Θέλω να το ακούσω από το στοματάκι σου! Παντρεύτηκες! Δεν μπορώ να τα ακούω, δεν μπορώ! Η κόρη μου! Παντρεμένη με σε σημαίνει εγκληματιά! Έξυπνος ο τύπος. Σου λέει, αν κλέψω από τον κύριο το Ζητιάνο το μέλλον του, δηλαδή την κόρη του, θα είναι σαν υπογράφω την καταδίκη του. Βγάζει από την άκρη ένα σημαντικό αντίπαλο. Και εμάς, μωρή! Δεσποίνης κυρία ήθελα να πω. Ποιος θα με φροντίσει καλά εμάς? Εμάς ποιος θα μας φροντίσει? Που να μου καεί γλώσσα παντρεμένη, να μου καεί! Ορίστε! Έχεις κατάδυσες την δόλια τη μάνα σου. Γρήγορα το κρασί! Τι φωνάζει! Σκάσε μας εσύ! Έχεις κατάδυσες τη μάνα σου. Δώσ' της μια βότκα. Δεν θα το αντέξει. Το αντέχει. Δώσ' της μια βότκα. Δεν θα το αντέξει. Το αντέχει. Δώσ' της μια βότκα, θα συνέλθει αμέσως. Ποτέ μου δεν κατάλαβα εάν νιώθει τι πίνει. Σκοροφίτσα! Εδώ! Πολύ παιδί. Το σκέφτηκες καλά. Πολύ καλά, παπά μου. Μα γιατί αυτόν, πουλάκι μου? Αυτός είναι κλιματίας, είναι αρχιγκάνγκστερ, είναι ο Μάκιο Φωνιάς. Γιατί έχει δύναμη και τον φοβούνται όλοι. Γιατί είναι πολύ καλό στη δουλειά του, ο καλύτερος κλέφτης του Λονδίνου. Γιατί έχει πολλά χρήματα στην τράπεζα και θα καταθέσει κι άλλα τόσα. Και θα μου αγοράσει ένα σπίτι στην εξοχή και θα ζούμε εκεί μέχρι τα γεράματα. Τρώγοντας ό,τι καλλιεργούμε, κάνοντας όλη μέρα υπασία και κούλια. Καλακούλια που σε κούλια! Θα με πάει ταξίδια, θα γνωρίσει όλο τον κόσμο. Τον υπόκοσμο! Θα τρώμε στα καλύτερα εστιατόρια. Θα μένουμε στο ακριβότερο ξενοδοχεία και θα μου αγοράζει ό,τι θέλω. Καλέ μου πουλάει μια λάρα, θα αγοράσω εγώ, καλέ. Πολύ παιδί μου. Άκουσε. Ναι, παπά. Όλα τα πράγματα στη ζωή έχουν μία σειρά. Είναι σοφό να ακολουθούμε αυτή τη σειρά για να κρατάμε τις ισορροπίες. Λοιπόν, είναι πρώτα ο δεσμός, μετά είναι ο γάμος και μετά τι? Το διαζύγιο. Σωστά! Και αυτή είναι η σειρά που θα πρέπει να ακολουθήσεις. Διαζύγιο, αλλά εγώ τον αγαπώ. Διαζύγιο, τι τώρα θα πας, θα σου στράψω μία, θα δεις τον τώρα σπατήλι. Τώρα είμαι χώρο και θα πονάει πιο πολύ το χαστούκι σου. Καλέ που τα βάλεις και τα λες αυτά, καλέ. Λέω ότι αισθάνομαι. Αν αισθανόσουνα, θα καταλάβαινες ότι έχει ολόκληρο χαρέμι. Και αν κάποτε το βάλεις στην κρεμάλα, θα μαζευτούν μια τουζίνα γύρες από ένα μούλικο για μια στραγγαλιά. Κρεμάλα! Κρεμάλα! Ελίζαμπεθ, έχεις ρέντα. Πόλη δίνε του. Ελίζαμπεθ.
Ναρκωτικά. Η βότκα σου πάει πιο πολύ. Εννοείς ότι θα τα δώσουμε. Μα δεν καταλαβαίνεις. Το κέρδος μας είναι διπλό. Από τη μια ξεφορτωνόμαστε τον εγκληματία και τσεπώνουμε και τα λεφτά της επικήρυξης. 50 χρυσές λίρες. Το μόνο πρόβλημα είναι ότι είναι πολύ προσεκτικός και κρύβεται καλά. Όχι, μη στενοχωριέσαι, δεν είναι θέμα αυτό. Όχι, αυτό δεν είναι θέμα. Καθόλου θέμα. Όχι. Ξέρω που είναι. Στα μπουρδέλα συχνάζει με τις πουτάνες. Στο κόκκινο ρόδο. Ξέρω εγώ. Με τη σωστή αμοιβή τα κορίτσια δεν θα ανοίξουν μόνο τα ποδαράκια τους, αλλά και το στοματάκι τους. Ελίζαβετ! Δεν χρειάζεται να λερώσεις τις ώρες των καθαρών σου παπουτσιών, μαμά, πατώντας μέσα στα μπουρδέλα. Να σας ενημερώσω ότι ο σύζυγός μου έχει έναν φίλο. Έναν φίλο καρδιακό. Μας θύμισε βεβαίως και με την παρουσία του στο γάμο μας. Ίσως τον γνωρίζετε, τον φωνάζουν Brown ο Τίγρης. Ποιος? Ο αστυνομικός διευθυντής της Scotland Yard. Να τώρα, σκατά και δούλη. Αφεντικά και δούλη, σκατά γυναίκα μου, λιμπέρδεψε και την γλώσσα μου. Και λοιπόν μάθε ότι στη Scotland Yard δεν υπάρχει κανένα στοιχείο που να ενοχοποιεί το σύζυγό μου με το Μάκη το Φωνιά. Μάθε λοιπόν και εσύ αγαπητό Φίβι, πως θα υπάρξει. Αύριο κιόλας. Θα πάω να το καταδώσω στην αστυνομία. Θα καταθέσω πως σε παρέσυρε εκτός πατρικής στοργής και εστίας για να σε παντρευτεί ώστε να σε βατέψει. Μέχρι το τέλος της εβδομάδας θα έχει κρεμαστεί. Τίποτα από όλα αυτά δεν θα γίνουν, παπά. Α, και να σας πω ότι ο σύζυγός μου έχει στα συρτάρια του κάτι χαρτιά για μια ψευτοεταιρεία που νοικιάζει ξύλινα πόδια και ρούχα σε ζητιάνους. Τι έλεγα, μας απειλεί, μας απειλεί, πού μας απειλείς, έλα, μας απειλείς, έλα εδώ, τσουλάκι μας απειλεί. Η γυναίκα του έκανε πλάτες στην κόρη του για να τα φτιάξει με έναν εγκληματία. Ο εγκληματίας ξεπλανεύει την κόρη που είχε μάθει αλλιώς. Η κόρη βοηθά τον εγκληματία να εκβιάσουν τον μπαμπά. Και ο μπαμπάς πηγαίνει στην αστυνομία για να σώσει το τομάρι του. Γιατί σε αυτή τη ζούγκλα που ζούμε, για να επιβιώσεις πρέπει να φας τον άλλον. Και τώρα θα δείτε την κυρία Πίτσα να συναντιέται με μια άλλη κυρία σε ένα πιο κακόφημο μέρος. Αλλά και πολύ σύχναστο. Κυρία Πίτσα, περάστε. Και εσείς δεσποινείς. Σκηνή 10. Πάμε. Και δεν έχετε να κάνετε τίποτα περισσότερο από το να τον καταδώσετε στον πρώτο αστυνομικό που θα βρείτε και δεν θα βγείτε χαμένοι. Θα σας δώσω 10 χρυσές λίρες. Δεν ξέρω. Εάν δεν σας αρκεί η τιμή, το συζητάμε. Δεν είναι αυτό. 20 χρυσές λίρες νομίζω ότι υπερκαλύπτουν την αξία αυτού του ανθρώπου. Δεν ξέρω καν αν θα φανεί από τα μέρη μας. Θα φανεί, θα φανεί. Τι κι αν παντρεύτηκε. Οι κακές συνήθειες δεν κόβονται. Τι κι αν το γυρεύει ολόκληρη η Scotland Yard. Αυτός θα βρει και τον τρόπο και τον χρόνο να σας επισκεφτεί. Άσχετα εάν μετά γυρίσει στη γυναίκα του. Γιατί την πόλη διάλεξε για γυναίκα του. Αυτήν τίμησε με το όνομά του. Αυτήν αποφάσισε να γεράσει μαζί της. Εκτός κι αν δεν προλάβει να γεράσει. Εμπιστευτείτε με και δεν θα βγείτε χαμένοι. Εξάλλου το αξίζετε. Όλοι μιλούν για εσάς με μεγάλα λόγια. Η Τζέννη, το αγρίμι. Εμπιστευτείτε με και δεν θα χάσετε. Εμπιστευτείτε με. Εμπιστευτείτε με.
Και όλα καλά, άκουσα φωνές και... Τι ανοησίες είναι αυτές που λες, έλα εδώ. Μάκη, συγκεντρώσου. Μάζεψε τα πράγματά σου και εξαφανίσου. Δεν έχω να πάω πουθενά. Ο Τίγρης με προστατεύει. Δεν υπάρχει τίποτα εναντίον μου στη Scotland Yard. Ω, Μάκη, η δική μου έχω μαζέψει καταθέσεις για ένα σωρό πράγματα που σε ενοχοποιούν για πάρα πολλά. Απολυστίες και βιασμούς μέχρι φόνους. Έχω εμπιστοσύνη στο Τίγρη. Κοίτα, Μάκη, κοίτα. Μου έδωσε αντίγραφα ο κύριος Μπράουν. Ένας ατελείωτος κατάλογος παρανομιών. Σκότωσες 3 εμπόρους, έκανες πάνω από 20 διαρρήξεις. 39. 17 ληστείες, 9 φόνους προμελέτης, εμπρισμούς, πλαστογραφίες, ψευδορκίες και όλα αυτά για τα τελευταία 8 χρόνια. Τα τελευταία 5 χρόνια. Είσαι φοβερός άνθρωπος, Μάκη, και επιπλέον αποτλάξεις 2 ανήλικες αδερφές. Μα μου δήλωσαν 19 χρονών. Αχ, Μάκη, θα σε σκοτώσουν, δεν το καταλαβαίνεις. Αρχηγέ. Και δεν θέλω. Αρχηγέ, σκούρα τα πράγματα. Ο Τίγρης τι λέει για όλα αυτά. Με φώναξε να μου δώσει αυτά και να μου πει ότι βρίσκεται σε αδιέξοδο. Εδώ που φτάσαμε δεν μπορεί να κάνει και πολλά για σένα. Αρχηγέ, τι καθόμαστε. Μου είπε να σου πω να φύγεις αμέσως. Αρχηγέ. Λοιπόν, Μάθιου, πάρε όλη τη συμμορία και σκορπιστείτε σε όλα τα δικά μας σπίτια. Εγώ θα πρέπει να κρυφτώ για μερικές μέρες. Αμέσως, αρχηγέ. Όλοι. Θα αναλάβεις εσύ τις δουλειές. Εγώ? Ναι, εσύ. Ω, Μάκη, με πιστεύεσαι? Απολύτως, άκου. Αχ, αγάπη μου, πες που θα πας, θα έρχομαι να σε βλέπω. Καλύτερα να μην ξέρεις. Α, Μάκη μου. Πρόσεξε με. Εδώ είναι τα βιβλία. Πες. Εδώ είναι η λίστα όλων όσων δουλεύουν για μένα. Αναφέρονται τα πραγματικά τους ονόματα και το πόστο του καθενός. Θα χειρίζεσαι όλες τις συναλλαγές με αυτούς που διακινούν τα κλεμμένα και να τους πληρώνεις στην ώρα τους. Πρόσεξε μη σου πάρουν τον αέρα. Δείξε τα δόντια σου από την πρώτη στιγμή. Μπορεί να φαίνεσαι γατάκι, μα ξέρω ότι μέσα σου κρύβεις μια λέρη. Αχ, Μάκη μου. Και κοίτα, αν τα πράγματα φτάσουν στο προχώρητο, δώσε τη λίστα στον Τίγρη, μήπως μπορέσει και σώσει το τομάρι. Στο προχώρητο, Μάκη, τι λες? Θέλω να πιστεύω πως ο φίλος μου δεν θα με στείλει στην κρεμάλα, αλλά... Μάκη, δεν είναι αστεία αυτά που λες. Δεν αστείευομαι καθόλου. Αν τα πράγματα φτάσουν εκεί, χρησιμοποίησε τη λίστα. Μα πώς μπορείς να τους κοιτάς κατάγματα, πώς μπορείς να τους χτυπάς φιλικά στον ώμο, ενώ τους στέλνεις στην κρεμάλα. Με δυσκολία. Αλλά όταν ο κόμπος φτάσει στο χτένι, μη σκοτίζεσαι για αυτούς πόνοι. Μάκη μου, μήπως θα έπρεπε να ξενοικιάσουμε αυτή την αποθήκη και να κρατήσουμε μόνο την άλλη? Είναι αρκετά μεγάλη για να χωρέσει όλα τα κλοπημένα και επιπλέον θα κερδίσουμε και ένα ενίκιο. Λιονταράκι μου, με κάνεις και σιγουρεύομαι όλο και πιο πολύ για την εμπιστοσύνη που σου έδειξα. Γιατί ό,τι είναι δικό σου είναι και δικό μου, σωστά? Σωστά. Μα τις αποθήκες δεν τις πληρώνω. Σε έχω καταπατήσει και κανείς δεν μπορεί να με βγάλει από εδώ πέρα μέσα. Καλώς το. Αρχηγέ, ενημέρωσα τους πρόφους και σε λίγο θα γνωρίζει όλη η συμμορία ότι για λίγο καιρό θα πρέπει να κρυφτείς. Όμως, αρχηγέ... Ανησυχείτε για το πώς θα διαχειρίζομαι τις δουλειές μου τώρα που θα λείπω. Ναι, αρχηγέ, αν λέω... Αν έβαζες κάποιον από εμάς, ξέρεις, για λίγο, δηλαδή για όσο θα λείπεις. Έχω αναθέσει ήδη τη διεύθυνση της επιχείρησής μου στο πιο κατάλληλο άτομο. Σε ποιον? Στη γυναίκα μου, την πόλη φυσικά. Ενθουσιασμός. Ω, Μάκη, με το δίκιο του γεράγιο μου κόσμο, ακούστηκε μάλιστα μια γυναίκα μεγαλωμένη όπως εγώ να διαχειρίζεται τον υπόκοσμο του Λονδίνου. Κυρία Πόλη, μην το παρεξηγείτε τον Έντι. Απλά δεν ξέρουμε αν μια γυναίκα, μια οποιαδήποτε γυναίκα, μην το παίρνετε προσωπικά, καταλαβαίνετε. Ασφαλώς και δεν το παίρνω προσωπικά. Καθήκη! Αν ακούσω έστω και ξανά την παραμικρή αμφιβολία με το πρόσωπό μου, σου την άναψα. Εμένα άναψες, λιονταράκι μου. Άντε, μπράβο! Να βάζουμε τα πράγματα στη θέση τους από την αρχή. Θα ενημερώσετε όλη την επιχείρηση πως εγώ είμαι αρχηγός και πως οι συναλλαγές μας θα γίνονται κάθε Τετάρτη απόγευμα στη μεγάλη αποθήκη. Περιμένω γερή μπάζα, τώρα που το Λονδίνο σφίζει προσωπικότητες που ήρθαν να δουν τη Βασίλισσα. Αχ, Πόλη, αγάπη μου, θα κάνεις μεγάλη καριέρα. Μπράβο τώρα! Θα ήθελα να σου ζητήσω μια χάρη, Μάκη. Να φύγεις αμέσως από το Λονδίνο και να μην έχεις επαφή με κανέναν. Και ιδιαίτερα να μην έχεις επαφή με καμία γυναίκα. Δεν μου έχεις εμπιστοσύνη, λιονταράκι. Αχ, Μάκη μου. Κάθε βράδυ θα κοιτάς το φεγγάρι του σόκου. Θα κάνω κι εγώ το ίδιο από όπου και αν βρίσκομαι. Θα είναι σαν να είμαστε αγκαλιά και το βλέπουμε μαζί. Μάκη μου, ξεριζώνεις την καρδιά, μη φεύγεις. Θα σε κρύψω κάπου εγώ που δεν θα σε δει κανένας. Η δική μου καρδιά ξεριζώνεται γιατί εγώ φεύγω. Μα δεν χαρήκαμε την αγάπη μας. Θα έρθει η ώρα μας. Μάκη μου, μην με αφήνεις. Αντίο. Ποτέ το.
στο σπίτι μας. Ελάτε, περάστε στο σπίτι μας. Μες στο σπίτι μας περάστε και τις έννοιες σας ξεχάστε. Σας προσφέρουμε πολλά αν πληρώνετε αδρά. Θα σας κάνουμε παιχνίδια, θα φορέσουμε στολίδια και του πόθου το μεθύσι τις αναστολές θα σβήσει. Δεν θα έρθει, μην το περιμένετε. Θα έρθει, σου λέω, πάντα έρχεται. Κυριακή βλέπεις, κάθε Κυριακή έρχεται. Σήμερα αποκλείεται. Δεν υπάρχει περίπτωση. Μ' αρέσει πάντως τέτοιες, έλατε. Παράταμε. Πάλι στο υπογράφω. Δεν θα έρθει σήμερα, είναι αλήθεια. Άσε με, σου λέω. Μα καλά, πώς είσαι τόσο σίγουρος? Με την βόμβα που του στείλα τα πεθερικά του. Σίγουρα θα έχει περάσει τα σύνορα του Λονδίνου για να γλιτώσει. Ποια βόμβα, ποια πεθερικά του? Παντρεύτηκε την πόλη Πίτσαμ. Ποια? Αυτό το άχρωμο άνωστο κορίτσι? Αυτή η πόλη είναι η κόρη των Πίτσαμ, των Ζητιάνων. Ναι, αυτή είναι. Τόσα ωραία κορίτσια σαν τα κρύα τα νερά κυκλοφορούν. Αυτή διάλεξε. Ήθελε γυναίκα από καλή κοινωνία. Γιατί δηλαδή, εμένα που με πηδάει ο υπουργός δεν είμαι καλή κοινωνία. Αφού παντρεύτηκε. Τζένι το έμαθε. Ποιος ξέρει? Εάν το μάθει, θα γίνει αγρίμη. Τζένι. Γεια σας, κορίτσια. Γεια σου, Τζενάρα. Καλώς την εκλογόμενη του αρχηγού. Μάθιου, τι γυρεύεις εδώ? Το ποτό μου. Μάκη! Το ποτό του. Αρχηγέ δεν έφυγες. Σήμερα είναι Κυριακή και δεν σκοπεύω να αφήσω τις καλές μου συνήθειες για γελιότητες. Βέρα, εσύ ομορφαίνεις μέρα με τη μέρα. Αχ, Μάκη, είσαι και το πειραχτήρι. Γυναίκες σαν και σένα δεν χάνουν ποτέ την γοητεία τους. Το ξέρεις καλά αυτό και παίζεις τους άντρες το μικρό σου δαχτυλάκι. Αχ, Μάκη, αυτό προσπαθώ να μάθω και στις μικρές. Μονάχα η γοητεία δεν αρκεί. Πρέπει να έχεις τον τρόπο σου. Λωρίν, Φάνη, Τζίνα, τι κάνουν οι κούκλες μου? Άντε, τσούπρες, τσουρούμποσε. Βγείτε για δουλειά. Θα αρχίσουν να έρχονται πελάτες σιγά σιγά. Άιντε. Ντόρις, η κυρία του σπιτιού. Ναι, αλλά για να συνεχίσω να έχω σπίτι, θα πρέπει και αυτές να κουνήσουν τον κόλο τους. Άιντε, σβέρτα, κουνηθείτε. Τζένι. Τι σημαίνει, Τζένι? Φαίνεσαι αναστατωμένη. Εν ονόματι της Βασίλισσας επικηρύσουμε τον Μιχαήλ Μακίθ, τον επωνομαζόμενο Μάκη Οφωνιάς, για 50 χρυσές λίρες, ο οποίος κατηγορείται για
Κατάλαβα. Γι' αυτό είσαι έτσι. Δώσ' μου το χέρι σου, Μάκη. Θα μου το διαβάσει, Τζένι. Πώς με κοιτάς αυτή, Τζένι. Το βλέμμα σου μου κόβει το αίμα. Εμπρός λοιπόν. Για βέβαια. Μα πες μου μόνο καλά. Θα μου πέσει κληρονομιά. Κληρονομιά δεν βλέπω. Βλέπω όμως χρυσάφι. Το χρυσάφι λένε πως φέρνει δυστυχία. Τι άλλο βλέπεις. Μια γυναίκα. Θα σε προδώσει, Μάκη. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το όνομά της αρχίζει... Από πι, ξέρω. Από τάφ αρχίζει. Βλέπεις λάθος. Όλοι κατά καιρούς βλέπουμε λάθος. Πω, έξω ετοιμάζεται κατακλυσμός. Με τέτοιο κολόκαιρο. Πελάτη δεν θα σταριώσουμε σήμερα. Και τι πειράζει. Ευκαιρία να διασκεδάσουμε. Εδώ, παρέα. Ας ξεκινήσουμε να γιορτάσουμε τα γενέθλια της Βασίλισσας από σήμερα. Τι κι αν έξω κάνει χαλασμό. Εδώ θα είμαστε προστατευμένοι. Θα είμαστε άραγε. Πας. Θα δεις. Τέτοια αναβλητιά και λίγο δεν έχουμε βρακή να βάλουμε στον κόλο μας. Και τι πειράζει. Τι μας χρειάζεται. Ναι. Πώς αλλάζουν έτσι οι καιροί. Παλιότερα δεν προλάβαινες να βάλεις το βρακί σου και το ξαναβγάζεις στο λεπτό. Ναι, έτσι κι εμένα μου είναι συνήθιο και δεν φορώ καθόλου. Έχουμε καιρό ακόμα να φτάσουμε στο επίπεδό σου. Τζένι μου πει. Δεν είπε. Μόνο για την Τζένι έχεις μάτια, Μάκη. Ναι, εμείς δεν σου κάνουμε. Κάνετε σε εμάς. Η Τζένι ήταν πάντα η αγαπημένη του από όλα τα κορίτσια. Ο μεγάλος μου έρωτας. Κάποτε παλιά, κάπου εδώ κοντά, βρήκαμε τρόπο για να βγάζουμε λεφτά. Είχε το μυαλό, είχε το κορμί, τα βάζεις αυτός και εκείνη στο κλαρί. Κάποτε παλιά με είχες αγκαλιά, μα τα πάντα πουλάς για τα λεφτά. Μέσα στο μπουρδέλο κι οι δυο μαζί πέρασαν 6 μήνες μαγικοί. Τότε ξαφνικά δίλημα μπροστά, διάλεξα σοφά το μωρό ή τα λεφτά. Είχε το μυαλό, είχε το κορμί, τα βάζεις αυτός και εκείνη στο κλαρί. Τότε ξαφνικά είδα καθαρά, μα με κράτησες κοντά με μία σου γουλιά. Μέσα στο μπουρδέλο κι οι δυο μαζί πέρασαν 6 μήνες μαγικοί. Αφεντικό! Αφεντικό η μπάτσι! Ω, η κυρία Πίτσα. Τον κύριο Μακή. Τα σέβη μου. Ο σύζυγός μου συνηθίζει να λέει ότι κάθε άντρας την πληρώνει την πουτανιά του. Και εσείς τα γνωρίζετε αρκετά από αυτή. Τους χαιρετισμούς μας στον κύριο... Χαιρετίστε τις κυρίες σας, κύριε Μακίθ. Είναι η τελευταία φορά που τις βλέπετε. Αρχιφύλαξ, Μάλιστα, κυρία μου, μάλιστα. Λοιπόν, καθήκη, πού είσαι σου. Θα σέβομαι στον κύριο Πίτσα μου. Δεν θα παραλύσω. Άντε προς τράβα! Όλα μπράβο. Έλα κουνησού που μας το παίζεις και ο Λόρδος. Λίγα και σένα τα ψωμιά σου εδώ πέρα μέσα. Αστιφύλακα Σμιθ. Αρχιφύλακας. Και μην κουράζεις το στοματάκι σου με ανοησίες. Λίγο θα το ανοίξεις, να μας ξεράσεις όλα όσα θέλουμε να μάθουμε. Μάκη, φωνιά. Ρώτης κύριο Πέτ. Μάλιστα, θυμάμαι.
Και φέρ' του και ένα ποτήρι νερό. Πήγαινε. Μάλιστα. Να τον αγριέψεις αστυνόμος. Άρε Μάκη. Γιατί ρε Μάκη είσαι τόσο επιβόλαιος. Αλλά αυτό είναι και ένα από τα στοιχεία που σε κάνουν αυτό που είσαι. Είσαι μεγάλος ρε Μάκη. Είσαι αδελφός. Τι με κοιτάς έτσι ρε Μάκη. Τι το θέλεις στον μπουρδέλο. Εγώ είπα να τρέξεις, να φύγεις, να κρυφτείς. Το είπα στη γυναίκα σου. Δεν πρόλαβα να πεταχτώ μια στιγμή στο παλάτι και η κλώσσα πεθερά σου έστειλε τους άντρες μου να σε βρουν. Δεν τους πρόλαβα ρε Μάκη. Που κοιτάς ρε Μάκη. Δεν τους πρόλαβα σου λέω. Δεν φταίω εγώ για αυτό που είναι. Εθερικά σου φταίει. Δεν τους πρόλαβα. Δεν φταίω εγώ. Καημένε Τζέικ. Είσαι αρχηγός της αστυνομίας. Σε τρώνει τύψεις. Γιατί ενώ η αστυνομία έκανε τη δουλειά της, εσύ έλειπες. Δεν ήσουν εκεί για να σώσεις τον αδερφό σου. Λίγα και εσένα τα ψωμιά σου. Πιάστα πιο γρήγορα. Θα σου ξαναβάλω τις χειροπέδες. Πολύ περιποίηση βλέπω, κύριε αστυνόμε. Και δεν μου λες πόσο θα κοστίσει για να μην μου τις ξαναπεράσεις. 5 χρυσές τη μέρα. Μπράβο. Βλέπω η κρίση δεν άγγιξε την αστυνομία. Λίγα λόγια. Και πόσα ακόμα για μια πολυθρόνα. Άλλες 3. Και αυτά είναι μόνο για μια μέρα, έτσι. Το είπαμε αυτό. Και για πόσες μέρες να υποθέσω. Εδώ θα σας στεναχωρήσω, κύριε. Κατάλαβα. Για σε 10 και φέρε μου και ένα πουρο. Ευχαρίστως. Και αν ρωτήσει κανείς, εγώ τις πέρασα τις χειροπέδες. Βεβαίως, βοήθεια. Πάει. Τα γνωστά. Καλώς μας όρισες. Με υποχρεώνετε. Και έλεγα πως δεν θα πάρει καταμέριμα. Ποτέ δεν ξέρεις. Εσύ όμως κατά βάθος ήξερες. Παρατάτε με. Πάσο. Τι σκέφτεσαι. Σκέφτομαι το ότι με όλη αυτή την κατάσταση θα βγει στη φόρα η ιστορία μου με τη Λούση. Σωστά. Αν μάθει ο φίλος ο Μπράουν πως του πηδούσε στην κόρη πίσω από την πλάτη του, τότε θα γίνει πραγματικός θρύλος. Να δεις που η μικρή θα περιμένει απ' έξω να σε δει. Αμπά, τι δουλειά έχει στο κρατητήριο η κόρη του αστυνομικού διευθυντή. Ρε, τι έχω να τραβήξω μέχρι να με κρεμάσουν. Δηλαδή, πείτε μου, είναι η ζωή αυτή. Προδότη! Λούση. Προδότη! Καθήκη του κερατά! Λούση, αγάπη. Αγάπη σου! Έχεις τα μούτρα και με λες αγάπη σου μετά από αυτά που έκανες. Τι έκανα, αγάπη μου. Δεν βλέπεις την κατάδια μου μέσα σε ένα κελί. Καλά ρε, νόμιζες πως δεν θα μάθω για το γάμο σου με την κόρη των Πίτσαμ. Πίτσα? Ποια πίτσα? Έτσι μου έρχεται να σου βγάλω τα μάτια, αλήτη. Ώρες τώρα είναι να μου πεις ότι συλλεύεις και την κόρη των Πίτσα. Αφού είσαι παντρεμένος μαζί της, καθήκη. Παντρεμένος? Εγώ με την πόλη? Πόλη! Πόλη! Την πόλη ρε αλήτη, την πόλη Την πόλη των Πίτσα μη ήθελα να πω. Μάκη με κοροϊδεύεις. Υπάρχει κάποια μικρή σχέση, αλλά όχι και παντρεμένος. Μάκη κόφτο. Θέλω να πω μιλάμε, έχουμε ανταλλάξει και κανένα δυο φυλάκια. Αλλά όχι θεοπάλατη να διαδίδει πως είμαστε και παντρεμένοι. Αλλού αυτά, πάω στον πατέρα μου. Στάσου, στάσου. Όλα κάνω τα πάντα. Ακόμα και να σε παντρευτώ. Αλήθεια. Αλήθεια. Μάκη, θέλω να γίνω μια πραγματική κυρία. Και θα γίνεις κυρία να παντρευτείς εμένα. Μάκη μου, αγάπη μου, εδώ είσαι. Ήρθε η γυναίκα σου να σου συμπαρασταθεί, Μάκη μου. Σκύλα. Πλήρωσα το φρουρό για να με αφήσει να περάσω. Σκρόφα. Μάκη, γιατί δεν με κοιτάς, ντρέπεσαι. Είναι δυνατόν να ντρέπεσαι εμένα, τη μία και μοναδική γυναίκα που έχεις στην καρδιά σου. Γεια σου, βρώμα. Παρακαλώ. Μάκη, ποια είναι αυτή? Ποια είσαι εσύ? Ποια είμαι εγώ? Πες της Μάκη ότι είμαι η γυναίκα σου. Κάθα, μάχριε! Σου έδωσα τα πάντα και έκανα ό,τι και αν μου ζήτησες. Μέχρι και την αρχηγία της συμμορίας σου δέχτηκα να αναλάβω. Πες της πως εγώ είμαι η γυναίκα σου. Μάκη, τι λέει αυτή? Πες της πως εγώ είμαι η σύζυγός σου. Μάκη, πες της πως εμένα διάλεξες για γυναίκα σου. Αν είχατε βγάλει το σκασμό, θα σας είχα εξηγήσει και τις δύο μέχρι τώρα. Σιγά που θα το βουλώσω. Δεν μπορώ να το σχονέψω. Μα αγαπητή μου, είμαι η νόμιμη σύζυγός του και επομένως έχω το προβάδισμα. Θα έπρεπε να γνωρίζετε πως σε αυτές τις περιπτώσεις η
σε δεύτερη μοίρα. Μετρέσα! Μετρέσα! Μην μιλάς Γαλίτη! Ναι, Μάκη, μίλα και πες τη Δεσποινής. Κυρία. Δεσποινής. Κυρία. Δεσποινής. Κυρία. Δεσποινής. Και τούτο εδώ μωρή, μόνη μου το έκανα. Δεν βλέπεις την κοιλιά μου που είναι φουσκωμένη. Σου κόπηκε η μιλιά, ας μην τον άφηνες να σκαρφαλώνει πάνω σου σκρόφα. Τώρα την πάτησες, τώρα βρες κάποιον και κουκουλωσέτα. Από τέτοια κόλπα θα γνωρίζετε Δεσποινής. Κυρία! Κυρία! Μάκη, πες της να το βουλώσει και να του δείτε από εδώ πέρα. Δεν λέει να φύγει, τη διώχνουμε κι αυτή εδώ, μπάστακας. Δεν σε θέλει, Μωρής. Δεν σε θέλει κι αν κάποτε σε πήδηξε, το κέφι του έκανε. Για άκου εδώ ή το βουλώνεις ή σου δίνω μια και φτύνει τα μάτια σου. Όλοι. Δεν ξεκουμπήσω από το τσιμπούρι μας έγινες. Λούση. Ναι, μα δεν τη βλέπεις. Μάκη, μην κάνεις κάτι και δεν μιλάς και δεν ξέρω τι πρέπει να κάνω. Λούση, είσαι η μία και μοναδική γυναίκα που έχω στην καρδιά μου. Όλοι. Μάκη. Μπερδεύτηκα. Λούση, είσαι η μία και μοναδική γυναίκα που έχω στην καρδιά μου. Το ξέρα πως θα σε βρω εδώ παλιό πρόβλημα. Φρού και πάμε σπίτι γρήγορα. Αμα όχι. Όχι, για δεύτερο άνθρωπο που τους θέλει δυο σαρδανάβαλους. Πού σου ρε. Μητέρα. Μα μην. Πάμε, φύγαμε. Ρώσ, κάνε το τι γίνεται. Μάσες Δεσποινής. Μάκη. Έτσι κάνε τις ύπερες της πιο ανόητος. Κοίτα πείσμα το τσουλάκι. Μπράβο, Λούση. Ήσουν αληθινή κυρία. Σκέτη λέει. Τη λυπήθηκα. Πάτε από εδώ τη βρώμα. Θα μπορούσα να της πω περισσότερα για τα ψέματα που έλεγε, αλλά κρατήθηκα γιατί τη λυπήθηκα. Αλλά κι εσύ, μία και μοναδική γυναίκα της καρδιάς μου, την πίστεψες. Πίστεψες αυτήν και όχι εμένα. Μάκη, μπερδεύτηκα, θόλωσε το μυαλό μου. Ήθελε να μας χωρίσει, αγάπη. Αν κάτι από όλα αυτά ήταν αλήθεια, θα μου μιλούσε έτσι η μάνα της. Μιλάει έτσι μια πεθερά στον γαμπρό της. Μάκη, σε αγαπώ πολύ και θα προτιμούσα να σε δω στην κρεμάρα παρά στην αγκαλιά μιας άλλης. Το ξέρω, αγάπη. Πόσο ευτυχισμένη με κάνεις, Μάκη μου. Κάθε βράδυ θα κοιτάς το φεγγάρι του σώμα. Θα κάνω κι εγώ το ίδιο από όπου και αν βρίσκω. Θα είναι σαν να είμαστε αγκαλιά και το βλέπουμε μαζί. Μάκη μου, ξεριζώνεις την καρδιά. Η δική μου καρδιά ξεριζώνεται. Γιατί εγώ πάω στην κρεμάρα. Αχ, Μάκη, ας φύγουμε μαζί, αγάπη μου. Ναι, ας φύγουμε. Πάρε αυτό εδώ. Είναι το κλειδί της πίσω πόρτας. Νταράκι. Και αυτό εδώ είναι το κλειδί από το κελί. Το έκλεψα από το γραφείο του μπαμπά. Πόσο περήφανο με κάνεις. Δεν πιστεύω να είπες κάτι στον πατέρα σου για εμάς. Α, όχι Μάκη, αυτό θα πρέπει να του το πεις εσύ. Και πολύ σωστά έκανες. Έλα, πάμε τώρα. Ξέρεις, άμα φύγουμε μαζί δεν θα μπορέσουμε να κρυφτούμε. Τι εννοείς, Μάκη? Εννοώ πως μόλις τελειώσει η καταδίωξή μου θα έρθω να σε βρω. Ας είναι, Μάκη, θα περιμένω. Ο καρπός της αγάπης μας που έχει στα σπλάχνα σου θα μας κρατά αιώνια δεμένους. Αιώνια, Μάκη μου. Δόξα τω Θεώ. Τι είπατε! Εννοώ, μα το Θεό πώς έγινε αυτό. Έσμα! Αυτός ο άνθρωπος είναι καλός για όλα! Ναι, πρέπει να σημάνουμε το συναγερμό. Μάλιστα! Γρήγορα, πολύ γρήγορα. Αλλά πρώτα πρέπει να πας στο γραφείο μου να πάρεις κάτι παλιόπαρτα που μαζευτεί εκεί. Ξέρεις με τη Βασίλισσα δεν προλαβαίνω. Θα τα πρωτοκολλήσεις, θα τα βάλεις κατά ημερομηνία στο σιρτάρι, θα δω να τα ελέγξω και αν είναι όλα καλά. Τότε ξεκινάμε έρευνα για το Μάκη το Φωνιά. Κατάλαβες! Μάλιστα, αστυνόμη! Έβρα! Είναι κανείς εδώ? Είμαι ο κύριος Πίτσα. Ήρθα να εισπράξω τα λεφτά της επικήρυξης στον κλιματία Μακή. Εσείς είστε ο αστυνόμος Μπράουν. Σωστά. Σωστά. Και από ό,τι βλέπω, το κελί πίσω σας είναι άδειο. Σωστά. Πολύ σωστά. Να υποθέσω λοιπόν πως αυτός που ήταν μέσα το έσκασε. Και πάλι σωστά. Πιστέψτε με κύριε Πίτσα, μη με έξω φρενών. Αλίμονο. Κι εγώ στη θέση σας τα είχα καταρρεύσει. Καταλαβαίνετε όμως ότι όταν κάποιος δραπετεύει, ουδεμία ευθύνη φέρει η αστυνομία. Εννοείται. Η αστυνομία δεν φέρει ποτέ.
ουδέμια ευθύνη. Ακριβώς. Τότε λοιπόν σε περίπτωση που δεν καταφέρετε να το βιάσετε, θα είναι πολύ δυσάρεστο αυτό που πρόκειται να σας συμβεί. Τι εννοείτε? Κάποιοι θα πούνε πως η αστυνομία δεν κάνει καλά τη δουλειά της. Και κάποιοι ίσως πούνε πως ο αστυνόμος έχει κάνει πλακάκια με το Μάκη το Φωνιά. Αυτό πάλι τι σημαίνει? Πως την έχεις άσχημα, κύριε Τίγρη. Εγώ στη θέση σου είχα ήδη περάσει τη θηλιά στο λαιμό μου. Έτσι, Σε περιμένουν δύσκολες μέρες, κύριε. Κύριε αστυνόμενη. Παλιοκαθήκη. Σμιθ! Σμιθ! Τρέχω, αστυνόμε, τρέχω! Μωρή μου. Παράτα τα όλα και ξεκίνα έρευνες για αυτό το ανθρωπάκι. Και εγώ πρέπει να σημάνω του συναγερμό. Να με πάρει, τελείωνε. Άμα έχεις κολοφαρτεί, αδερφάκι μου. Άμα είναι σωστός ο παίχτης. Της Βασίλισσας, δημιουργήστε καλλιτέχνες μου, φτιάξτε κι άλλες πινακίδες. Με κέφι, με διάθεση. Χωρίς διάθεση η ζητιανιά δεν έχει αποτελεσματικότητα. Και εσύ, κουλή είσαι, δεν είσαι κουτσί. Έτσι λοιπόν πρόσεξε τι γράφεις. Γιατί αν δεν μπορούν να διαβάσουν για την κατάρτια σας, γιατί να σας ελέησουν, Και εσύ, οικονομία στο υλικό λίγο. Έλα, μπράβο. Έλα, μπράβο. Γρήγορα. Σε τέτοια μεγαλεία νιώθω περήφανη. Ιστορική στιγμή. Πού να φανταστούν την πλάκα που τις ετοιμάζουμε. Τώρα η φρουρά θα παρουσιάσει τα όπλα της. Η ωραιότερη στιγμή της στρατιωτικής ζωής. Ναι, και εμείς θα τη χέσουμε. Ούτε ψήλο στον κόρμο της, κύριε Πίτσα. Αφεντικό, έρχονται κάτι κορίτσια. Τι κορίτσια? Κύριε Πίτσα, πουτάνες είναι. Θα έρχονται να εισπράξουν το παραδάκι από τη συμφωνία μας. Κυρία Πίτσα, το παραδάκι. Ποιο παραδάκι, Μαντάν? Τα συμφωνηθέντα για την επικήρυξη του Μαχή. Δεν έχετε να πάρετε μία. Πώς το είπατε αυτό? Δεν κατάλαβα. Μου κουβαληθήκατε το αξιμέρωτο στο τίμιο σπιτικό μου για να μου πουλήσεις μουρί. Δεν είναι χώρος για βίζιτες εδώ. Ελίζαμπεθ, είμαι φανταστηδόμενη. Ήρθα για να ταυτοποιήσουμε το λογαριασμό μας. Δεν κατάλαβες. Καλά θα κάνετε να φύγετε όπως ήρθατε. Κατέβαινε τα συμφωνηθέντα, κυρία Πίτσα. Κούκλα μου γλυκιά, κούκλα μου γλυκιά. Το πουλάκι το σκασε από το κλουβί. Και δεν έχει να πάρει δεκάρα. Δεν με ενδιαφέρει, εγώ τη συμφωνία μας την τήρησα. Ναι, αλλά αυτός την κοπάνισε. Λυπούμαστε, κυρίες μου, δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Κύριοι, παρακαλώ, συνοδεύστε τις κυρίες στην έξοδο. Μη μας πλησιάζετε. Κυρία Πίτσα, μη είσαι μια βρωμερή παλιόγρια. Και μπορείς να χώσεις τις βρωμολίνες σου εκεί που είμαι σίγουρη ότι έχεις ήδη χώσει πολλά. Τι είπες, μωρή παλιοτσουλάρα με το βρωμό στο μάσου, που θα μιλήσεις έτσι για μένα, Τι είπες? Κυρίες, πάτε στην άκρη. Για να σου πω εσένα. Το μπουζουριάσαι το Μακίθ. Δεν μας παρατάς με το Μακίθ, λέω εγώ. Ναι ή όχι? Όχι. Λοιπόν. Είναι στο κλουβί. Ναι ή όχι? Όχι. Ο Φωνιάς το σκάσε. Μην το πιάνεις στο στόμα σου. Δεν το φτάνεις ούτε στο μικρό του δαχτυλάκι. Ναι ή όχι? Όχι. Λοιπόν. Χθες βράδυ, αντί για να βγω να δουλέψω, κάθισα σαν την ανόητη και έκλαιγα. Γιατί? Γιατί χθες πρόδωσα την αγάπη και την καταστροφή της ζωής μου ταυτόχρονα. Δεν ξέρω να έκλαιγα πολύ η λύτρωση. Τζένι. Δεν πήρε ύπνος από την εξάντληση ούτε που το κατάλαβα.
Και εκεί που κοιμόμουν και έκλαιγα, άκουσα σφύριγμα. Το γνωστό αυτό σφύριγμα που ανοίγει ταυτόχρονα την πόρτα του δωματίου μου και την πόρτα της καρδιάς μου. Τον είδα να στέκεται. Ήθελα να του ρίξω το κλειδί. Ήρθε στην αγκαλιά μου για να ξεχάσει την προδοσία μου. Είναι ο τελευταίος gentleman του Λονδίνου. Κάποια άλλη από την παρέα μας. Η Βέρα Stonehouse. Γιατί? Γιατί? Μετά από μένα πήγε σε εκείνη να τον παρηγορήσει. Τζένι! Βέρα Stonehouse. Τώρα ξέρετε. Εσύ! Έλα εδώ! Πήγαινε γρήγορα στην αστυνομία, αλόγους στον Μπράουν και πες τους πως ο αγαπητός μας κύριος Μακί είναι στις Βέρα Stonehouse. Αλλά να κάνουν γρήγορα! Γιατί μπορεί να ζητήσει παρηγοριά και σε τρίτη αγκαλιά. Και μετά θα πρέπει να γυρίσουμε όλα τα μπουρδέλα του Λονδίνου. Γρήγορα εξαφανίσου! Και εσείς κύριε, προς τι το μίσος και ο λίγος παραγμός. Τα χρήματά σας θα τα πάρετε. Ελίζαμπεθ, κέρασε σε παρακαλώ τις κυρίες κάτω. Περάστε αύριο το πρωί να πάρετε τα χρήματά σας που θα έχει τελειώσει και το πανηγύρι. Και εσείς τι χασεύετε! Γρήγορα πίσω στη δουλειά! Αν δεν ήμουν εγώ, ήμουν όλοι στη φυλακή. Μου χάνω το χρόνο μου για να σας μάθω πώς να βγάζετε λεφτά. Γρήγορα στη δουλειά! Τώρα θα αρχίσει και η παρέλαση. Αφεντικό! Αφεντικό! Σύρμα! Οι μπάτσοι έρχονται κατά εδώ! Αφεντικό! Σύρμα! Οι μπάτσοι έρχονται κατά εδώ! Οι μπάτσοι έρχονται κατά εδώ! Έλατε γρήγορα εδώ! Κρυφτείτε! Γρήγορα! Και εσείς, για ακούστε με καλά. Μόλις ακούσετε να λέω τη λέξη ακίνδυνη... Ακίνδυνη, δεν καταλαβαίνω. Σιγά που θα καταλάβαινες. Μόλις ακούσετε να λέω τη λέξη ακίνδυνη, θα αρχίσετε να τραγουδάτε το τραγουδάκι που σας έμαθα. Εντάξει? Ναι. Κάντε τώρα στους ενδιάφορους. Σας τσάκωσα, αξιότιμε κύριε Πίτσα, φίλε του Ζητιάνου. Τον αγαπητό αρχηγό της αστυνομίας. Καλώς ήρθατε στο τίμιο σπιτικό μας, κύριε Μπράουν. Καλά. Σμιθ, χειροπέδες. Μα σας παρακαλώ. Πώς συμπεριφέρεστε έτσι σε μια καθώς πρέπει, κυρία, που σας καλωσορίζει στο σπίτι της. Αφήστε τα ψέματα και τα σπίτια και τα καλωσορίσματα, κύριε Πίτσα. Θα συλληφθείτε και θα οδηγηθείτε στους δικαστές για εκμετάλλευση και παρότριση προς επαιτία. Να το ξέρετε αυτό. Σμιθ, χειροπέδες σε όλους τώρα. Μάλιστα, αστυνόμε. Θα πάρουμε τον κύριο μέσα και τους υπόλοιπους θα τους συλλήψουμε επίσης για επαιτία. Θα σφραγίσουμε και τις εισόδους. Αυτό ήταν η ζητιάνη σας. Σας το κλείνω το μαγαζί, κύριε Πίτσα. Και εγώ για επαιτία θα συλληφθώ. Σας χάσαμε, κύριε Μπράουν. Κοσμός. Τίγρη, τόσο σκληρός με το ζουζουνάκι σου. Τι δουλειά έχεις εσύ εδώ? Είμαι κι εγώ εδώ. Πώς είστε, κύριε Τίγρη? Μαύρα μάτια κάναμε να σας δούμε τώρα με τις ετοιμασίες για τα γενέθλια της βασίλισσας. Πότε θα έρθεις για να χαλαρώσεις? Κόφτο! Μου αρέσει να μου μιλάς απότομα, αν και συνήθως θέλεις εγώ να είμαι η αφέντρα. Σμιθ, χειροπέδες σε όλους τώρα! Όχι και σε όλους! Από ό,τι φαίνεται δεν κοιμηθήκατε καλά εχθές το βράδυ. Για προσέξτε πως μιλάτε στον αρχηγό της Scotland Yard, κύριε. Μα δεν απευθυνόμουν στον αρχηγό της αστυνομίας. Στον Μπράουν τον Τίγρη. Το κολλητάρι του Μάκη του Φωνιά. Τρελαθήκατε, κύριε. Δεν καταλαβαίνω τι λέτε και δεν θέλω να μάθω για τις ασυναρτησίες που λέτε. Αντιλαμβάνομαι πως είναι η χειρότερη στιγμή της ζωής σου. Θες ένα ποτό? Κυρία Πίτσα, σέρβιρε σε παρακαλώ στον κύριο ό,τι ποτό επιθυμεί. Σμιθ, να εφαρμοστεί ο νόμος. Να εφαρμοστεί! Να εφαρμοστεί! Να εφαρμοστεί! Όλοι συμφωνούν πως οι νόμοι πρέπει να εφαρμόζονται. Όμως κύριε Μπράουν, οι νόμοι έχουν γίνει για να ελέγχουν οι αρχές εκείνους που δεν τους κατανοούν. Ή εκείνους που αναγκάζονται να τους καταπατήσουν γιατί έτσι το έφερε κακιά στιγμή. Ισχυρίζεστε ότι οι δικαστές δωροδοκούνται? Κάθε άλλο. Πιστεύω ότι δεν υπάρχει ποσό ικανό που θα μπορούσε να κάνει τους δικαστές να απονείμουν πραγματική δικαιοσύνη. Μην προσπαθείτε να ξεφύγετε με παραφιλολογίες και λόγια αναρχικά, κύριε Πίτσα. Θα διηγηθείτε σε αυτούς που είπατε προηγουμένως, στους οποίους έχετε την αγνότερη άποψη. Τέρμα πλέον η ζητιάνη σας. Μα για ποιους ζητιάνους εννοείτε? Αυτά είναι τα ανθρωπάκια. Μα δεν τους βλέπετε. Είναι ακίνδυνοι. Ακίνδυνοι. Τι είναι αυτό? Κοροϊδία της επαιτίας. Είναι ένα τραγούδι που γράψαμε για τα γενέθλια της βασίλισσας. Καλή δύναμη
μισή ώρα ξεκινάει η παρέλαση με την άμαξα της Βασίλισσας. Και εσείς ετοιμάζεστε να σύρετε στη φυλακή φτωχούς, τίμιους ανθρώπους, που το μόνο που ήθελαν ήταν να γιορτάσουν τα γενέθλια της Βασίλισσας οργανώνοντας ένα μικρό καρναβάλι. Εμπρός λοιπόν, συλλάβετε μας! Και μέσα σε λίγα λεπτά 4.000 κουτσί, στραβοί, ανάπηροι, τυφλοί, η αφρόκρεμα των ζητιάνων του Λονδίνου θα ξεχυθεί στους δρόμους εμποδίζοντας την πορεία της χρήσης άμαξας και καταστρέφοντας όλα όσα με τόσο κόπο οργανώνεται όλο αυτό το καιρό. Ούτε ψήλο στον κόρπο σας, κύριε Μπράουν, αρχηγέ της αστυνομίας. Μπαπηλής. Διότι, κύριε Μπράουν, δεν θα τολμήσετε να δείρετε και να σύρετε από τα ξύλινα τους πόδια αυτούς τους φτωχούς ανθρώπους που το μόνο που ήθελαν ήταν να γιορτάσουν τα γενέθλια της αγαπημένης τους βασίλισσας. Διότι η πολιτεία, κύριε Μπράουν, δεν κάνει διακρίσεις σε πλούσιους και φτωχούς. Την κατάπιε τη γλώσσα του ο Τίγρης. Και για περάστε λίγο από το σπίτι της Βέρας στον Χάους. Σας περιμένει μια έκπληξη. Θα βρείτε κάποιον γνωστό σας. Σμιθ. Ο Θεός να σώσει τη Βασίλισσα. Ο Θεός να σώσει τη Βασίλισσα. Ο Θεός να δίνει χρόνους στη Βασίλισσά μας. Θεός να δίνει χρόνους στη Βασίλισσα. Και τώρα, αγαπητοί θεατές, καλές μας κυρίες, καθαρές δεσποινίδες και αξιόπρεποι κύριοι, που με τόση ευγένεια μας παρακολουθείτε τόση ώρα, κάντε λίγο υπομονή ακόμα. Η ιστορία μας φτάνει στο τέλος. Το Μάκη το βρήκαν αγκαλιά με τη Βέρα και άλλα 2 κορίτσια του. Και ποτέ δεν θα μάθουμε αν η Τζέννη τον κάρφωσε από αγάπη, ζήλια ή μίσος. Όπως και να έχει, το πουλάκι ξαναμπήκε στο κλουβί και ο φίλος του ο Τίγρης δεν μπορεί να κάνει τίποτε πλέον γι' αυτό. Άρα ο Μάκη θα οδηγηθεί στη κρεμάλα. Ο Θεός να σώζει τη Βασίλισσα. Δεν μας σχέζεις και εσύ και η Βασίλισσα. Εμένα ποιος θα με σώσει. Κάποτε θα πλήρωνες για τα κρίματά σου, κύριε Μακίθ. Τα κρίματά μου. Τώρα αστυνόμος. Άσε με λίγο μόνος. Μάλιστα, αστυνόμος. Πώς θα με σώσεις, θα μου δώσεις το κλειδί. Δυστυχώς, φίλε, έτσι όπως ήταν τα πράγματα, δεν μπορώ να σε γλιτώσω από αυτό που έρχεται. Τίγρη. Δεν έχω βρεθεί ποτέ σε τόσο ανήμπορη θέση. Σε ανήμπορη θέση εσύ, εμένα θα κρεμάσουν. Εγώ πήγα να πηδήξω τη Βέρα στο Ουρχάους αντί να το σκάσω ή εσύ. Σε λίγες ώρες θα με κρεμάσουν. Ξέρω και τι θες να κάνω. Είναι σαν να έσκεψες στο λάκκο μόνος σου και περίμενες κάποιος να σε σπρώξει για να πέσεις μέσα. Αχ, θα με κρεμάσουν. Ναι, αλλά εγώ τι κάνω τόσα χρόνια για σένα. Ρισκάρω τη ζωή μου για να σε προστατεύσω. Τα πάντα, το σπίτι μου, τη δουλειά μου. Δυστυχώς όμως, όλα τα πράγματα έχουν και ένα τέλος. Και το δικό μου ήρθε, σωστά. Ναι, φίλε, ήρθε. Πόση ώρα? 2 ώρες. 2 ώρες. Οι δικαστές ήταν ανένδοτοι. Άμεση εκτέλεση. Η Βασίλισσα γιορτάζει τα γενέθλιά της και εγώ το θάνατο. Πρέπει να πηγαίνω, φίλε. Καταλαβαίνεις. Θα ξανάρθω όμως πριν. Σμιθ! Σμιθ! Μάλιστα, αστυνόμος. Ό,τι ζητήσει ο κύριος Μακή θα το έχει. Μάλιστα, αστυνόμος. Και όποιος περάσει να το δει θα τον αφήσει. Ό,τι πεις, αστυνόμος. Γεια σου, φίλε. Χρειάζεσαι κάτι? Κύριος... Ήρθα να δω τον κύριο Μακίθ εδώ. Α, παρακαλώ, περάστε. Κύριε Μακίθ, έχεις επισκέπτες. Αρχηγέ. Καλώς. Ήρθες να δεις πως κατάντησα. Αυτά που λες, αρχηγέ, εσύ και στις ταινίες άρχοντας. Άρε Μάθιου, ακόμα και τώρα δεν παίρνεις τα χείλη σου από τον πισινό μου. Τι το λες αυτό, αρχηγέ, εγώ πάντα σε πίστευα. Γι' αυτό ήρθες ή για να δεις ποιο θα αφήσω στη θέση που τώρα που πάω στην κρεμάλα. Εγώ ήρθα να σε δω, να σε αποχαιρετήσω. Τώρα βέβαια...
Αν θες να πεις κάτι παραπάνω για το... Ξέρεις, ποιος θα σε διαδεχθεί, θα σε ακούσω με προσοχή, Μάθιου, ακόμα δεν πέθανα και ψοφάτε για το αρχηγηλίκι. Μάκη, Μάκη, Μάκη. Κυρία, είμαι η κυρία Μακή. Α, περάστε παρακάτω. Λούση, αγάπη μου, ήρθες. Ναι, Μάκη, μου είσαι ο πατέρας του παιδιού μου. Λούση, με συγκινείς. Μάκη, Μάκη. Κυρία, είμαι η κυρία Μακή. Η κυρία Μακή, θα αφήσετε με να περάσω. Πολύ αγάπη μου, ήρθες. Μα φυσικά, αγάπη μου, αφήσω ο σύζυγός μου. Πολύ με συγκινείς. Και εσείς εδώ βλέπω, δεσποινής. Κυρία. Κυρία Μακίθ. Θα ήθελα να ζητήσω συγγνώμη για την προηγούμενη συνάντησή μας. Αντιλαμβάνομαι ότι ο Μάκη είναι δεμένος μαζί σας με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Μα φυσικά, λόγω της εγκυμοσύνης μου. Μα φυσικά, τι άλλο. Πόσο με συγκινείτε. Πριν 10 μέρες, ούτε φανταζόμουν ότι θα άλλαζε η ζωή μου τόσο. Ερωτεύτηκα, παντρεύτηκα, έγινα η διαχειρίστρια της πιο επιτυχημένης εγκληματικής οργάνωσης του Λονδίνου. Και τώρα θα γίνω... Σας καταλαβαίνω, δεσποινής Πίτσα. Κυρία Μακίθ. Κυρία Μακίθ. Πάντως, Πόλη, το φόρεμα που φοράς σου πάει πολύ. Σου αρέσει, μια να το φορέσει και αύριο στην κηδεία. Όχι, Πίτσα! Πρέπει να αλλάξεις, παιδί μου. Κρεμάνε τον άντρα σου. Σου έβαλε ένα μαύρο φόρεμα. Κυρία Πόλη, θα είστε μια χείρα όνειρο. Χαμογέλασε, παιδάκι μου. Επιτέλους κρεμάνε τον άντρα σου. Ήρθα να δω το μελοφάνατο. Κύριε. Μπροστά τους. Φίλοι μου. Παρακαλώ, περάστε. Από ό,τι βλέπω είστε κι εσείς εδώ, αγαθιάρα Πόλη και κυρία Πίτσα. Δεν θα μπορούσατε να λείπετε από αυτό το πανηγύρι. Θα τα πούμε στο σπίτι μετά. Τώρα ήρθα να απολαύσω το φινάλε του έργου μου. Ένα φινάλε που το πιάσα πολύ για να το γράψω. Αλλά τελικά το πέτυχα. Καλοσύνη σας. Ομολογώ πως ήσασταν άξιος αντίπαλος. Όμως εγώ, ως άνθρωπος του Θεού, υπέρησης. Αλλήμον. Πού πάτε, κυρίες μου, δεν το περάσατε εδώ μέσα. Μακή, δεν μας αφήνει να περάσουμε. Είναι καλεσμένες μου οι κυρίες. Άντε περάστε να δούμε τι θα το κάνουμε εδώ. Ο κόσμος που έχει μαζευτεί απ' έξω. Και εδώ μέσα. Δεν είναι λίγοι. Τζένι, δεν περίμενα να έρθεις. Ούτε εγώ το περίμενα. Τα πόδια μου άρχισαν να περπατάνε από μόνα τους και πριν το καταλάβω βρέθηκα εδώ απ' έξω. Τζένι, με συγκινείς. Πανικό αφεντικό. Ήταν αδύνατο να φτάσουμε νωρίτερα. Η Πέτη και ο Έντι έμειναν στην είσοδο. Δεν άντεχα να σε δουν στη στενή αφεντικό. Περάστε, δεν ρωτάω πια. Τι γίνεται εκεί έξω. Χαμός αφεντικό. Έφυγαν όλοι από την παρέλαση και ήρθαν να δουν την εκτέλεση. Και η παρέλαση. Η Βασίλισσα θα παρελάσει σε όποιους του νόμους. Η Βασίλισσα έχει ανέφυγα και του χρόνου εννοώ. Σωστά. Και στο τέλος είσαι αρχηγός αρχηγέ. Μάκη. Τι συμβαίνει εδώ μέσα. Μου είπατε να αφήσω να περάσει όποιος και αν έρθει να το διαστηνώμε. Λούση. Μπαμπά. Έλα εδώ, μπαμπά. Τι είναι αυτά, τι μασκαριλίκια είναι αυτά, τι έχεις βάλει στην κοιλιά σου. Μπαμπά. Μπαμπά μου ρε, βγάλε αμέσως. Τι εννοείτε, κύριε αστυνόμη, αφού η προκομμένη σας είναι καστρωμένη. Πότε καστρώθηκε μωρέ από το πρωί. Παρακαλώ, τι εννοείτε. Εννοώ ότι σας κάνει μια πλάκα και το χάψατε. Το θέμα είναι γιατί. Κανείς έγκυος με το παιδί του Μάκη. Τι εννοώ. Εντάξει, δεν είναι και πραγματικό. Ποιο. Να, αυτό εδώ. Όλα αυτά για έναν εγκληματία. Λούση, αυτό είναι υπέροχο. Σου αρέσει ο Μάκη, χάρισμά σου για όσο καιρό του έχει απομείνει. Αυτό δεν μπορώ να το επεξεργαστώ αυτή τη στιγμή, φίλε. Αν δεν πήγαινε στην κρεμάλα, θα σε σκότωνα εγώ ο ίδιος. Και να φανταστείτε πως με αυτόν τον άνθρωπο, ο Μπράουνο Τίγρης, ο διευθυντής μας, πολέμησε πλάι-πλάι στη φωτιά της Ινδίας. Θα βρέξει και αργότερα. Πάντως θέλω να ξέρεις πως δεν σου κρατώ κακία που με πρόδωσες. Όλοι ήρθαν να σε δουν. Να δουν εμένα. Ναι, την εκτέλεσή σου. Εμπρός λοιπόν. Ας τελειώνουμε. Ας μην αφήνουμε τον κόσμο να περιμένει. Αγαπητοί θεατές,
Είναι έθιμο ο καταδικασμένος σε θάνατο να λέει τις τελευταίες του σκέψεις, έτσι για να ελευθερώσει την ψυχή του και να ταξιδέψει πιο ελαφρύ στους ουρανούς. Όσο λοιπόν και αν σας φανεί περίεργο, είμαι αθώος. Γιατί τι κακό μπορεί να κάνει ένας μικροβιοτέχνης της ζωής μπροστά στους μεγαλοκαρχαρίες που κρύβονται πίσω από τις τράπεζες. Σκεφτείτε, τι είναι η κλεψιά μπροστά σε ένα δάνειο. Τι είναι η ληστεία μιας τράπεζας μπροστά στην ίδρυση μιας τράπεζας. Και τι είναι η φυλάκιση ενός ανθρώπου μπροστά στην πρόσληψή του σε μια επιχείρηση. Βλέπετε μπροστά σας ένα μελοθάνατο μιας ήδη καταραίουσας κοινωνικής δομής. Ο κόσμος συνεχίζει να συναλλάσσεται. Η σύμπτωση κάποιων συγκυριών συνέβαλε στην άνοδό μου. Και τώρα η σύμπτωση κάποιων άλλων συγκυριών συμβάλλει στην πτώση μου. Βλέπετε, τίποτα δεν διαρκεί πολύ. Γι' αυτό μη λυπάστε. Τελειώνοντας, σας απαλλάσσω από τυχόν τύψεις και αιρηνίες. Σας συγχωρώ όλους! Αρχίζει η παρέλαση της βασίλισσας. Τι θέλετε να κρεμάσετε εμάς στο τέλος. Έτοιμος! Αφήστε με να κάνω τη δουλειά μου. Κυρίες και κύριοι, θαύμα! Παρακαλώ. Άντε λοιπόν, έχουμε και την παρέλαση. Κυρίες και κύριοι θεατές, παρακαλώ ησυχία. Στην όπερά μας, στο έργο μας, θα θέλαμε να δείτε πως το δίκαιο πάντα υπερτερεί. Μα δείτε πως εκ του θαύματος πλησιάζει ένας βασιλικός απεσταλμένος. Από ευκαιρία των γενεθλίων της βασίλισσας, η αυτής μεγαλειώτης η βασίλισσα της Αγγλίας απονέμει χάρη και διατάσσει την άμεσον απελευθέρωση του Μίστερ Μάκι. Η βασίλισσα επιθυμεί να μην αμαυρώσει τίποτα την εορταστική του τη μέρα. Σώθηκα! Το ξέρα, σώθηκα! Μόνο όταν φτάσει στα άκρα έρχεται η σωτηρία. Είναι αλήθεια αυτό που μάθα? Ανέστημα, με σώθηκε αυτός πάλι! Παράλληλα του απονέμεται κληρονομικός τίτλος ευγενίας, επιπλέον του παραχωρείται ο πύργος του Ντάουντον. Σύνταξη ύψους 10.000 λιρών ετησίως εφόρου ζωής. Γε μου! Πρέπει να ομολογήσουμε πως η ζωή μας θα ήταν απλούστερη αν η βασιλική απεσταλμένη ερχόταν πάντα την κατάλληλη στιγμή. Πράγματι, η δικαιοσύνη θα έκανε την αξιοπιστία της, αν τιμωρούσε πάντα τους εγκληματίες. Η όπερα της φωτιάς, η όπερα της φωτιάς, με σκηνίδες μαγικοί, αξιότιμες κυρίες, θεατές καθελονείς, μα και κάθε εποχής, να μου ήρθατε
Thank you.